ψήφα. Με μια δίκαιη σφυρίχτρα θα ανέβει πιο ψηλά. Με μια δίκαιη σφυρίχτρα θα ανέβει πιο ψηλά. Ο ΑΟΚ θέλει δόξα, το χρήμα ψήφα. ΑΟΚ, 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 ΑΟΚ. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. Αστέρια λάμπερα και η Σόβια θα βγάζει τα καλύτερα παιδιά. Και η Σόβια θα βγάζει τα καλύτερα παιδιά. Ο ΑΟΚ έχει βγάλει αστέρια λάμπερα. ΑΟΚ, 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 ΑΟΚ. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. ΑΟΚ, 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 ΑΟΚ. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. Ποτέ σου δεν θα φτάσεις στον υποβιβασμό. Εσύ είσαι γεννημένος για πρωταθλητισμό. I have often told you stories about the way I lived a life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing you songs. Maybe you would say, come lay with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung. Καλησπέρα φίλες και φίλοι ακροατές της πρωινής. Είναι για άλλη μια Τετάρτη εκπομπή της Λέσης Φιλάθλων Καβάλας, η μπάλα στην Κερκίδα. Μαζί μας όπως πάντα είναι και το ιδιωτικό κτέο Καβάλας με 2 έδρες στο νομό μας, στο Σταυράμι Διαλεώνα με τηλέφωνο 2510-392-444, αλλά και στη Χρυσούπολη με τηλέφωνο 25-9-14-10-44. Με κάθε έλεγχο που πραγματοποιείτε μπαίνετε στην κλήρωση για 2 μηχανάκια στο τέλος του χρόνου. Αλλά υπάρχουν και μειώσεις σε ληξιπρόθεσμα πρόστιμα μέχρι τέλος του Οκτώβρη. Τηλεφωνήστε στο τηλέφωνο 2510-392-444 για να ενημερωθείτε. Μαζί μας επίσης είναι και το Blue Café που βρίσκεται στην παραλία της Καβάλας επί της Εθνικής Αντιστάσεως με τηλέφωνο 2510-223-777. Κάθε εβδομάδα κληρώνουμε 2 μπύρες της επιλογής σας από τη σελίδα μας στο Facebook, η μπάλα στην Κερκίδα, για όποιο ποδοσφαιρικό παιχνίδι θέλετε να παρακολουθήσετε. Songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round.
Τετάρτη λοιπόν, λίγο πριν το ντέρμπι, με τον Άρη μαζί μου σήμερα είναι και ο Βαγγέλης και ο Βασίλης. Ο Βασίλης εδώ διευθετεί τα τεχνικά θέματα, διότι σε πολύ λίγο θα έχουμε τηλεφωνικά μαζί μας τον προπονητή του ΑΟ Καβάλα, Κώστα Ανιφαντάκη. Βαγγέλη, καλησπέρα για αρχή, γιατί είσαι ο μόνος που ξάζει μικρόφωνο αυτή τη στιγμή. Και από μένα. Ο Βασίλης πραγματικά σπάει το στούντιο, δεν ξέρω τι ακριβώς θα συμβεί. Πρώτον πυλών για το μεγάλο ντέρμπι με τον Άρη, ένα ντέρμπι κορυφής για τον πρώτο όμιλο της τρίτης εθνικής κατηγορίας. Ένας Άρης ο οποίος ξεκίνησε αυτό το Σαββατοκύριακο τις αγωνιστικές του υποχρεώσεις στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής, επικρατώντας του Απόλλων Κρέας με 2-0. Από εκεί και πέρα ο ΑΟΚ είχε το ρεπό του για τη δεύτερη αγωνιστική και πλέον ξεκούραστα θα αντιμετωπίσει την Κυριακή τον Άρη στο μεγάλο παιχνίδι της τρίτης εθνικής κατηγορίας. There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came. And she's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants. Λοιπόν, ντέρμπι πρώτο πυλών. Ο Βασίλης πήρε θέση απέναντί μου, λοιπόν, επιτέλους. Βασίλη, καλησπέρα και εσείς. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα στο Βαγγελάκη. Τον έχω καιρό να το δω. Και στους φίλους ακροατές. Καλή ακρόαση να έχουμε μέχρι τις 3:30 ώρα τουλάχιστον. Θα κάτσουμε εδώ στο στούντιο της πρωινής που μας φιλοξενεί για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Όντως, Νάκη, θα συμφωνήσει και ο Βαγγέλης μαζί μου. Ένα παιχνίδι το οποίο είναι ένα μεγάλο crash test για την μετέπειτα πορεία της ομάδος στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Μια ΓΑΜΑ Εθνική που είδαμε και την προηγούμενη αγωνιστική με το στραβοπάτημα της Δόξας Δράμας, ότι δεν αρκεί να κερδίσεις μόνο τα μεγάλα παιχνίδια, αλλά πρέπει να είσαι σοβαρός και πειθαρχημένος μέσα και έξω με τις υποτιθέμενες μικρές ομάδες, για να μπορέσεις να φτάσεις στο στόχο που έχει θέσει στην προκειμένη περίπτωση ο ΑΟΚ, για να κόψει πρώτο στο νήμα στον πρώτο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής κατηγορίας. Πλάκα, φωνιάς γιγάντων ο Εθνικός Αγιονέριου, έτσι. Και πέρσι την Καβάλα δεν την άφησε να το κερδίσει 2 φορές. Φέτος τη Δόξα, δεν ξέρω τι γίνεται με τον Εθνικό στην κατηγορία. Έχει έναν από τους αγαπημένους μου επιθετικούς. Ποιον? Το Αγιονέρι, ο Στεφανίδης. Είναι ο Στεφανίδης, ο οποίος πιστεύω ότι είναι από τα καλύτερα ονόματα που ήρθαν, και έκπληξη ήταν μεγάλη που ήρθε στο Αγιονέρι αυτός ο ποδοσφαιριστής. Ένας ποδοσφαιριστής που τα τελευταία 3-4 χρόνια, αν δείτε το βιογραφικό του, και στον Ηρακλή και στη Λάρισα, έχει τουλάχιστον διψήφιο αριθμό γκολ στη Football League. Δεν το είχα παρατηρήσει, ειλικρινά σου μιλάω. Ο Νέστορας ο Στεφανίδης, έτσι, Αγροτικό Αστέρα, Ηρακλή, Λάρισα, 2 χρονιές. 2 νομίζω έχει παίξει, αν δεν κάνω λάθος, με πάντοτε διψήφιο αριθμό γκολ. Ένα πολύ μεγάλο όνομα και μου έκανε μεγάλη έκπληξη που ήρθε στο Αγιονέρι. Είχε παίξει και πολύ δυνατά το όνομά του για την Καβάλα, έτσι. Ναι. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ότι υστερούμε σε αυτό το κομμάτι. Όχι, απλώς να το αναφέρουμε. Λοιπόν, Βαγγέλη, τι κάνεις, πώς είσαι? Αυτό το αστείο, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται, έχει να κάνει για πριν την εκπομπή. Ναι, για πριν την εκπομπή. Ήμασταν εδώ πέρα, βγάλαμε τα μαχαίρια. Πραγματικά. Λοιπόν, εγώ είμαι της άποψης, επειδή τον ενδιαφέρει, καταρχήν έχουμε ένα χρονικό όριο για να μπορέσουμε να μας μιλήσει ο coach, έτσι, γιατί ξεκινάει στις 4 η ώρα η προπόνηση απογευματινή. Μια προπόνηση που θα διεξαχθεί Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, αν δεν κάνω λάθος, στο Χαλκερό, και δεν ξέρω
δεν ξέρω αν θα μπει στο Ανθή Καραγιάννη Καβάλα το Σάββατο, έστω το Σάββατο ή την Παρασκευή, αναλόγως στις καιρικές συνθήκες, να κάνει μια προπόνηση εκεί. Το Σάββατο βέβαια είναι μικρότερης διάρκειας, αλλά λόγω της μεγάλης, της τραγικής κατάστασης που είναι στο γήπεδο, και πρέπει να το τονίσουμε αυτό το πράγμα. Σίγουρα. Και αυτό πρέπει να το κοιτάξει ο ερασιτέχνης, αλλά πρωτίστως ο Δήμος Καβάλας. Γιατί έτσι δεν μπορείς τώρα ένα ερασιτεχνικό σωματείο, εντάξει, έχει την επίβλεψη, αλλά όταν το πρόβλημα διωγγώνεται, πιστεύω ότι το μεγαλύτερο στάδιο της πόλης δεν μπορεί να μείνει απροστάτευτο και πρέπει απαραίτητα, έστω για την επόμενη σεζόν, να φυλαχτεί ένα κονδύλι αρκετά ικανοποιητικό για να μπορέσουν να γίνουν οι όποιες εργασίες να γίνουν, για να μην έχουμε, όπως έχουμε τα τελευταία 3-4 χρόνια, πρόβλημα στο γήπεδο. Είναι καλά, βέβαια. Εντάξει, εδώ ξεκινήσαμε το καλοκαίρι να μιλάμε για σκέπαστρα και ιστορίες. Είναι συγκεκριμένα, είναι τα 3 around, εκεί στο περιβάλλοντα χώρο του around, μπράβο, στα σημαίακια υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Το νερό λιμιάζει εκεί, και δεν μπορείς όσο και σποράκι να κάνεις, δεν μπορεί να πιάσει, και δεν υπάρχει χόρτο και γίνεται λάσπη αναγκαστικά. Οπότε οι ακραίοι παίχτες που αγωνίζονται και έχουν μεγάλο πρόβλημα, και δεν νομίζω να λυθεί αυτό το πρόβλημα έστω και με την σπορά που έχει γίνει. Είναι και χειρότερο τώρα αν χαλάσει ο καιρός, όπως ακούμε τις επόμενες ημέρες, αν υπάρχουν βροχές, ίσως είναι και πολύ χειρότερο στην Κυριακή. Ναι, συμφωνώ. Λοιπόν, εμείς να αφήσουμε τον coach να επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά μαζί του, έτσι, και μετά θα συζητήσουμε την άποψή μας και την άποψη του κόσμου θέλουμε στο 22-10-11 για αυτό το μεγάλο παιχνίδι για την Καβάλα. Ένα παιχνίδι που άρχισε, εμένα δεν μου άρεσε έτσι όπως άρχισε, έτσι με τα διαδικτυακά παιχνίδια και όχι με τα εισιτήρια και όχι με τη μετακίνηση και όλα αυτά εδώ. Εμένα με ενδιαφέρει πάντοτε το αγωνιστικό κομμάτι. Άρα λοιπόν ο καθήλυνα αρμόδιος είναι ο Κώστας ο Ανιφαντάκης. Να βάλουμε λίγο μουσική και να επικοινωνήσουμε κατευθείαν με τον coach. Λοιπόν, έχουμε στην άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον προπονητή της ομάδας μας, τον κύριο Κώστα Ανιφαντάκη. Coach, καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας φιλοξενούμε φέτος για πρώτη φορά. Διαλέξαμε χρονικά ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι για τον ΑΟΚ την ερχόμενη Κυριακή. Ένα γενικό σχόλιο να μας κάνετε, γιατί υπάρχουν τα μηνύματα, υπάρχουν οι απόψεις ότι αυτό το παιχνίδι είναι όλη χρονιά. Άλλοι λένε ότι είναι ακόμη νωρίς, άλλοι λένε ότι είναι ένα crash test για το υπόλοιπο του πρωταθλήματος. Πείτε μας τη δική σας άποψη. Λίγο απ' όλα είναι. Νομίζω όμως ότι το κυριότερο, το πιο σημαντικό είναι κανένα πρωτάθλημα να τελειώνει τώρα. Είμαστε μόλις στην τρίτη αγωνιστική, δεύτερο παιχνίδι για μας και για τον Άρη. Οπότε βέβαια είναι πολύ σημαντικό παιχνίδι όσο αφορά και την ψυχολογία της ομάδος. Αλλά θεωρώ ότι τις πορείες τις καθορίζουν η διάρκεια στα παιχνίδια, στα αποτελέσματα. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα κρίνει το πρωτάθλημα. Είναι ένα παιχνίδι όμως πολύ σπουδαίο, πολύ σημαντικό. Ένα παιχνίδι το οποίο όποιος βγει νικητής από το γήπεδο θα έχει πολύ καλή ψυχολογία, αλλά δεν σημαίνει τίποτα, θα είναι ένα παιχνίδι 3 βαθμού και τίποτα άλλο όμως γενικά. Coach, καλησπέρα και από μένα.
Είναι ένα παιχνίδι λοιπόν απέναντι σε μια ιστορική ομάδα. Βασικά είναι παιχνίδι ανάμεσα σε δύο ιστορικές ομάδες. Το ζήσατε πέρσι ουσιαστικά την τελευταία αγωνιστική της Καβάλας, την 21η προτελευταία του πρωταθλήματος. Δεν το ζήσατε το εντός έδρας. Θεωρείτε ότι βλέποντας με τα περσινά δεδομένα θα υπάρξουν και ιδιαιτερότητες από την κερκίδα που θα καθορίσουν το παιχνίδι? Δεν νομίζω. Όχι, δεν νομίζω. Νομίζω ότι θα κρυφτεί το παιχνίδι καθαρά μέσα στο γήπεδο και πιστεύω ότι θα γίνει ένα καλό παιχνίδι. Νομίζω θα είναι άλλης κατηγορίας παιχνίδι και είμαι και αισιόδοξος, όπως και εγώ και όλα τα παιδιά, νομίζω και όλη η ομάδα, ότι θα καταφέρουμε και θα κερδίσουμε το παιχνίδι αυτό. Νομίζω ότι μέσα στο γήπεδο θα κρυφτούν τα πάντα. Coach, η προετοιμασία που έχετε κάνει ή μάλλον που κάνετε στη διάρκεια της ομάδος είναι άλλη από την προηγούμενη εβδομάδα της πρεμιέρας με το Σουφλί? Δηλαδή διαφοροποιείτε λίγο τα δικά σας σχέδια? Έτσι βάλτε μας λίγο στο κλίμα. Ναι, θα σε βάλω. Το θέμα για μας είναι πρώτον να έχουμε την ταυτότητα και το στυλ που θέλουμε σαν ομάδα. Γι' αυτό δουλεύουμε εξάλλου 3 μήνες, ώστε να μπορούμε να παίζουμε το ίδιο, είτε παίζουμε με τον Άρη, είτε παίζουμε το επόμενο παιχνίδι που θα είναι το Απόλλων Κρίας Βρύσσης, είτε παίζουμε εκτός έδρας. Εμείς θέλουμε να κάνουμε, και νομίζω ότι έχουμε αποκτήσει αυτή την ταυτότητα, να είμαστε μια ομάδα που θα μπορεί να ελέγχει το παιχνίδι. Από εκεί και μετά τα δεδομένα κάθε παιχνιδιού αλλάζουν. Και τα δεδομένα μπορεί να είναι ο αντίπαλος, μπορεί να είναι ο αγωνιστικός χώρος, μπορεί να είναι καιρικές συνθήκες. Οπότε πάντα προσεγγίζεις τα παιχνίδια, ναι μεν να κρατήσεις το δικό σου στυλ, αλλά πάντα υπάρχουν ιδιαιτερότητες και αυτά τα κομμάτια θα τα περάσουμε Πέμπτη Παρασκευή στα παιδιά, να μπορέσουμε λίγο να αξιολογήσουμε τα δεδομένα του Άρη σαν ομάδα και αμυντικά και επιθετικά. Αλλά αυτό που θα βγει στο γήπεδο σίγουρα θα είναι μια ομάδα Καβάλα που θα θέλει να παίξει, να πάρει το παιχνίδι στα ίσια παίζοντας και νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να μας χαρακτηρίζει όλη τη χρονιά. Δηλαδή δεν θα αλλάξουμε δραματικά τα σχέδιά μας για το παιχνίδι με τον Άρη. Επιμέρους στοιχεία σε άμυνα επίθεση, ναι, αλλά το στυλ μας δεν θα αλλάξει. Θα αλλάξει, θα παίξει ρόλο το γήπεδο, δηλαδή μπορούμε να δούμε μια διαφοροποίηση στην εντεκάδα αν το γήπεδο είναι καλό, ενώ αν που ευχόμαστε να μην βρέχει εκείνη την ημέρα, ίσως να έχουμε κάποιες αλλαγές, γιατί άλλο είναι, άλλοι παίχτες είναι σε βαρύ γήπεδο, άλλοι παίχτες είναι σε πιο καλύτερο αγωνιστικό χώρο. Αυτό είναι σε αυτό που είπα πριν, ότι αξιολογούμε τα δεδομένα κάθε παιχνιδιού και αναλόγως στον αντίπαλο και αναλόγως στις χερικές συνθήκες. Οπότε θα έχουμε σίγουρα μέχρι τέλος της εβδομάδας έχουμε μια πιο καθαρή εικόνα. Σίγουρα παίζει ρόλο και ο καιρός και το γήπεδο και ο αντίπαλος. Εμείς αυτό που θέλουμε όμως να βγάλουμε τώρα που μιλάμε είναι αυτό που έχουμε σαν ομάδα, αλλά και αυτό το κομμάτι είναι σημαντικό και αξιολογείται πάντα. Βέβαια. Coach, την έχουμε κάνει ερώτηση σε όλους τους πρωταγωνιστές μέχρι στιγμής που έχουμε φιλοξενήσει. Θεωρείτε και εσείς, φαντάζομαι, ότι είναι μεγάλο συν το ότι η ομάδα προλαβαίνει να παίξει τον Άρη στις πρώτες αγωνιστικές που δεν θα έχει την ετοιμότητα που ίσως αποκτήσει αργότερα, διότι άργησε να ξεκινήσει η προετοιμασία του. Εσείς το παιχνίδι, φαντάζομαι, παρακολουθήσατε κάποια στοιχεία του παιχνιδιού του Άρη με τον Απόλλων Κρίας Βρύσσης το Σάββατο. Τι γεύσεις σας άφησε αυτός ο Άρης? Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι ήταν ένα παιχνίδι που θα είναι τελείως διαφορετικό με αυτό που θα παίξουμε. Καταρχήν ο Άρης είχε να αντιμετωπίσει μια ομάδα που ήταν πολύ κλειστή και πολύ περίμενε στο μισό γήπεδο. Οπότε δεν έχουμε μια πολύ καλή εικόνα όσον αφορά την αμυντική του συμπεριφορά, γιατί δεν πιέστηκε καθόλου. Αυτό που μπορεί να σου πω επιθετικά είναι ότι ναι, εντάξει, δεν έχει ρυθμό Άρης, έχει προβλήματα με την προετοιμασία του, αλλά δεν πάβει να είναι μια ομάδα με πάρα πολύ καλές μονάδες, με παίχτες πάρα πολύ έμπειρους από μεγάλες κατηγορίες, και αυτό νομίζω τον καθιστά επικίνδυνο σαν ομάδα. Έχει και αυτό στα αρνητικά του, όπως όλες οι ομάδες, έχει και τα θετικά του. Το αρνητικό μπορούμε να το εστιάσουμε εκεί ότι δεν έχουν το ρυθμό, και νομίζω ότι και αυτό είναι ένας καθοριστικός παράγοντας για το παιχνίδι. Αλλά όμως είναι πάντα μια ομάδα με ικανότητα, με παίκτες με πολύ μεγάλη εμπειρία που το αντισταθμίζουν αυτό. Coach, μια ερώτηση και από μένα. Την Κυριακή θα προσαρμόσουμε τα πλάνα του παιχνιδιού ανάλογα με τον τρόπο που έχουμε δει ότι παίζει ο Άρης, ή θα κατέβουμε με τη δικιά μας φιλοσοφία να παίξουμε το ποδόσφαιρό μας έτσι όπως παίζει η ομάδα, ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας, και να φτιάξουμε τις προϋποθέσεις για να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα? Σωστό. Εμάς όλα τα παιχνίδια, εμείς θα παίξουμε έτσι.
θα παίξουμε αυτό που δουλεύουμε τώρα 3 μήνες, αυτό που θεωρώ ότι η ομάδα έχει σαν ταυτότητα και σαν στυλ. Παίζουμε σε όλα τα παιχνίδια για την νίκη και όταν παίζεις για την νίκη θα πρέπει να μπαίνεις στο γήπεδο με αυτή τη διάθεση. Μέσα στο παιχνίδι σίγουρα θα υπάρχουν διαστήματα που θα χρειαστεί και να χαμηλώσει την ομάδα, να πιέσει ψηλά. Είναι το παιχνίδι που εναλλάσσεται μέσα στη διάρκεια του παιχνιδιού, αλλά εμείς θα μπούμε μέσα με την οτροπία να πάρουμε το παιχνίδι παίζοντας ποδόσφαιρο. Δηλαδή δεν θα δει τίποτα τρελό σε διαφορά, ας πούμε, με το πώς παίζουμε. Θα παίξουμε για να κερδίσουμε το παιχνίδι παίζοντας ποδόσφαιρο. Ήρθατε μια κρύα μέρα του Φεβρουαρίου την περασμένη σεζόν με ένα παιχνίδι μονόδρομος με τη Δόξα Δράμα. Άλλο ένα παιχνίδι, το κερδίσατε. Ένα παιχνίδι μονόδρομος πάλι για την περσινή σεζόν με τον Πανσεραϊκό, το χάσαμε. Τώρα αυτό το παιχνίδι έχει ομοιότητες και διαφορές με τα 2 τελευταία που προανέφερα? Είναι σημαντικό παιχνίδι κι αυτό. Όλα όμως ήταν παιχνίδια που μας δώσαν 3 πόντους ή δεν μας δώσαν 3 πόντους. Πάντως είναι μεγάλα παιχνίδια, είναι με ομάδες που έχουν μεγάλη ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο, όπως έχει ο ΑΟΚ, όπως είναι η Δράμα, ο Πανσεραϊκός, ο Άρης. Είναι παιχνίδια τα οποία πάλι είναι 3 πόντων, δεν είναι παιχνίδια που σου δίνουν κάτι παραπάνω. Σου δίνουν όμως όθηση όσον αφορά το πώς βλέπει ο κόσμος στην ομάδα, για το σύλλογο, για τους ανθρώπους που τρέχουν την ομάδα, για τους ποδοσφαιριστές. Μας δίνει όθηση στην ψυχολογία μας. Μοιάζει το παιχνίδι όσον αφορά το ειδικό βάρος του παιχνιδιού. Αλλά μην ξεχνάτε ότι είμαστε στην αρχή του πρωταθλήματος, μόλις δεύτερο παιχνίδι για εμάς. Οπότε θα έχει, νομίζω, πολύ μεγάλη πορεία το πρωτάθλημα. Και μια τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε. Ναι. Η Καβάλα έδειξε 2 διαφορετικά ίσως πρόσωπα στα φιλικά προετοιμασίας του καλοκαιριού. Στα παιχνίδια με τις μεγάλες ομάδες, Πανθρακικό και Πανσεραϊκό που θυμάμαι εγώ, έδειξε ένα πολύ καλό πρόσωπο, ήξερε να διαβάσει τον καλύτερο αντίπαλο ουσιαστικά. Όταν ήρθαν φιλικά με κατώτερες κατηγορίες ομάδες ή ίσως ίσης, όπως ο Εύρος του Ιφλίου, έδειξε ότι δεν μπορούσε να πάρει το παιχνίδι πρωτοβουλίας. Κάτι που δεν είδαμε βέβαια στην πρεμιέρα. Πιστεύετε ότι τα στοιχεία που δόθηκαν, τουλάχιστον αυτά είναι η γνώμη μου, από τα παιχνίδια με τις μεγαλύτερες κατηγορίες ομάδες θα χρησιμοποιηθούν στο παιχνίδι με τον Άρη ώστε να πάρθει το τελικό αποτέλεσμα το οποίο θα είναι και θετικό? Ναι, μακάρι να είναι έτσι. Η εικόνα μας όντως ήταν πάρα πολύ καλή με τις ομάδες ανώτερης κατηγορίας. Εντάξει, σε αυτό παίζει ρόλο ότι έχουμε και χώρους περισσότερους και οι άλλοι προσπαθούν να παίξουν ποδόσφαιρο. Στη Γάμα Εθνική όμως όταν παίζουν οι αντίπαλοι με τον ΑΟΚ, οι ομάδες και κλείνονται πολύ πίσω με διπλές ζώνες άμυνας και θα πρέπει να το διασπάσεις αυτό το πρόβλημα. Θεωρώ ότι έχουμε μια ομάδα η οποία μπορεί και δουλεύει ώστε να μπορέσουμε, γιατί το θέμα μας θα είναι καθαρά να διασπάσουμε τις κλειστές άμυνες και να προηγηθούμε στο παιχνίδι. Και νομίζω ότι ο ΑΟΚ μπορεί να έχει πολύ καλή απόδοση και με τον Άρη και με τις μικρές ομάδες. Νομίζω ότι η ομάδα έτσι έχει μια καλή και ολοκληρωμένη λειτουργία. Νομίζω ότι έχουμε παίκτες οι οποίοι μπορεί να ξεκλειδώσουν τις ομάδες, αλλά με τις μικρότερες ομάδες το θέμα μας είναι να μην φάμε γκολ και όσο δυνατόν νωρίτερα να ανοίξουμε το παιχνίδι, να προηγηθούμε και ίσως αυτό να διαφοροποιεί λίγο την εικόνα. Πάντως εμείς ο στόχος μας είναι να παίζουμε το ίδιο καλά και με τον Άρη και με τον Σουφλέ. Μάλιστα. Απλώς αλλάζουν ιδιαιτερότητες και τα δεδομένα του κάθε παιχνιδιού. Έχουμε να κάνουμε ένα αντίπαλο που ανοίγεται και με ένα αντίπαλο που είναι πολύ κλειστός και σας περιμένει. Υπάρχουν προβλήματα της τελευταίας στιγμής. Είδαμε στο παιχνίδι με το Πανσεραϊκό, αν δεν κάνω λάθος, Παλιγιώργος και Δουμάνης ήταν προληπτικά εκτός. Έχουμε κάτι νεότερο? Όχι, ναι. Από Δευτέρα κάνουμε όλοι μαζί προπόνηση και σήμερα τώρα ξεκινάμε σε λίγο και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Έχουμε μπροστά μας 3 μέρες ακόμη, δηλαδή Παρασκευή Σάββατο, για να δούμε και την κατάσταση όλων των παιδιών, να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι όλα τα παιδιά έτοιμο πόλεμο. Ωραία. Coach, κλείνοντας, ένα μήνυμα προς τον κόσμο για το παιχνίδι της Κυριακής. Να μπορέσει να έρθει στο γήπεδο να μας βοηθήσει. Είναι πολύ σημαντική η βοήθειά του. Εγώ έχω πάντα μεγάλο σεβασμό σε αυτούς που έρχονται στο γήπεδο και σε όλους τους φιλάθλους που μας ακολουθούν εκτός έδρας. Θέλουμε περισσότερο κόσμο, θέλουμε στήριξη, γιατί νομίζω ότι ο ΑΟΚ είναι μεγάλη ομάδα και η στήριξη θα πρέπει και από τον κόσμο να είναι διαχρονική. Ιδιαίτερα τώρα σε μια καμπή και σε ένα παιχνίδι που είναι πολύ σημαντικό, θα θέλαμε να έχει πάρα πολύ κόσμο. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Να μην σας κρατάμε άλλο.
Ευχόμαστε όλη την Κυριακή να φύγουμε χαρούμενοι από το Ανθή Καραγιάννη. Θα κάνουμε τα πάντα. Θα προσπαθήσουμε για να φύγουμε όλοι χαρούμενοι. Αυτό να είστε σίγουροι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. All we are is dust in the wind. Λοιπόν, αυτά από τον προπονητή της ομάδας, τον κύριο Ανιφαντάκη. Εντάξει, δεν περίμενα να πει και καλά, ναι, διαφορετικά πράγματα. Πιστεύω ότι τη φιλοσοφία ο coach την έχει δείξει από το πρώτο παιχνίδι, που ήρθε. Η ομάδα πιστεύω ότι θα έχει παιχνίδι πρωτοβουλίας. Δεν νομίζω ότι θα διαφοροποιήσει τα πλάνα του εν ώψη του παιχνιδιού με τον Άρη. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν ένα-δυο θέσεις που παίζουν μέσα στην... που θα παίξουν μέσα στην εβδομάδα. Θα κάνει δοκιμές ο coach για μία-δυο θέσεις μέσα στην ομάδα, αλλά έχουμε τηλέφωνο, οπότε να βγάλουμε το φίλο στον αέρα. Ορίστε. Καλημέρα σας, παιδιά. Έλα Γιάννη, τι κάνεις? Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Ήθελα να σας ενημερώσω σχετικά με μια πρωτοβουλία της Λέξης Φιλάθλων Καβάλας. Λοιπόν, κάνουμε μια κίνηση ώστε να μαζευτούν κάποια χρήματα από καβαλιώτες, προκειμένου να δοθούν αυτά στην ομάδα, είτε με μορφή πριμ προς τους ποδοσφαιριστές, είτε με τη μορφή χρημάτων που θα δοθούν στη διοίκηση, θα τα διαχειριστεί όπως θέλει. Πρέπει να σας πω ότι ήδη με τις πρώτες επαφές που κάναμε είμαστε σε πολύ θετικό σημείο. Ήδη υπάρχει ένας επώνυμος καβαλιώτης ο οποίος δίνει ένα πολύ ικανοποιητικό ποσό. Οπότε το δημοσιοποιώ αυτό μήπως και λειτουργήσει ως εφαλτήριο και θελήσουν και κάποιοι άλλοι να συνδράμουν σε αυτή την πρωτοβουλία. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο πρέπει με κάθε τρόπο να δώσουμε κίνητρο στους ποδοσφαιριστές του ΑΟΚ, έτσι ώστε να κερδίσουμε αυτό το σημαντικό αγώνα και να πάρουμε κεφάλι στον αγώνα αυτό που γίνεται για να ξανανεύει η ομάδα μας στη Β' Εθνική. Γιάννη, για διευκρίνηση αυτό, σε περίπτωση δηλαδή νίκης της ομάδας, αυτό το χρηματικό ποσό που θα μαζευτεί θα δοθεί ως πριμ στους παίκτες του ΑΟΚ. Το ποσό θα μαζευτεί όπως και να έχει. Ναι, αυτό ακριβώς. Στην περίπτωση νίκης θα δοθεί ως πριμ. Αλλιώς θα δοθεί στη διοίκηση. Κοιτάξτε, εμείς θα έρθουμε σε επαφή με τη διοίκηση και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα το διαχειριστούν αυτοί. Εμείς δεν είναι η δικιά μας αρμοδιότητα να δούμε πώς θα και με ποιο τρόπο θα δοθούν. Βέβαια θα έρθουμε και σε επαφή με τον κύριο αυτόν τον Καβαλιώτη, τον επώνυμο, ο οποίος ήδη έχει δώσει το ποσό. Αν μείνουμε σε αυτά τα χρήματα, ίσως ερωτηθεί και ο ίδιος. Αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είμαστε σε μια προσπάθεια να μαζευτούν περισσότερα. Είναι μια πρωτοβουλία, Γιάννη, δηλαδή από σήμερα που ξεκίνησε και την αναφέρεις πρώτη φορά στον αέρα. Έτσι, όποιος καβαλιώτης επιθυμεί ή επιχειρηματίας ή απλός φίλαθλος να δώσει κάτι για να μαζευτεί ένα ποσό, εγώ προσωπικά δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο να έχει γίνει. Χωρίς πλάκα τώρα ακούω τον Γιάννη και προσπαθώ να σκεφτώ ότι αν έχει γίνει κάτι στο παρελθόν. Είναι μια πολύ καλή κίνηση και πρωτόγνωρη κίνηση από αγνούς φιλάθλους που θέλουν να βοηθήσουν την ομάδα, να δώσουν μια έξτρα όθηση, ένα πριμ, που έτσι και αλλιώς ό,τι ποσό και να δοθεί θα δοθεί στη διοίκηση, έτσι, θα δοθεί για την ομάδα. Βέβαια εννοείται ότι αν αυτό λειτουργήσει η διοίκηση ως παράδειγμα προς μίμηση και θελήσουν κάποιοι να το κάνουν, εννοείται ότι αν θέλουν μπορεί να απευθυνθούν απευθείας στη διοίκηση, έτσι. Απλώς είναι και κάποιοι καβαλιώτες οι οποίοι θέλουν να κρατήσουν την ανωνυμία τους και θεώρησαν σκόπιμο να απευθυνθούν σε εμάς. Φυσικά εμείς θα το σεβαστούμε αυτό, αν και θα ήταν καλό να πούμε ποιοι είναι, αλλά τέλος πάντων αυτό δεν το θέλουμε, σεβόμαστε την επιθυμία τους για την ανωνυμία και εμείς με όλες τις νόμιμες διαδικασίες και διαφανείς θα μεταβιβάσουμε αυτά τα χρήματα συνέχεια στην ομάδα, αλλά θεωρώ ότι είναι μια κίνηση η οποία πραγματικά είναι καλό να την δημοσιοποιούμε, γιατί είναι παράδειγμα προς μίμηση. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι αυτή η ομάδα βασίζεται καθαρά στους συμπολίτες μας. Είναι πολύ σημαντικό που γίνεται μια πολύ υγιής προσπάθεια από αξιόλογους ανθρώπους, καβαλιώτες, και της διοίκησης και τους παλεμάχους και τους υπόλοιπους φιλάθλους και ο Σύνδεσμος Φιλάθλων Γαλάζιοι Οργανάφτες και η Λέσχη. Όλων οι σχέσεις μας είναι άψογες, είμαστε όλοι μια οικογένεια, στηρίζουμε αυτήν την προσπάθεια και πρέπει αυτή η προσπάθεια να γίνει πιο συλλογική, να την αγκαλιάσουν όλοι οι καβαλιώτες, να συνειδητοποιήσουν ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται στα χέρια των καβαλιωτών, αυτό που λέγαμε τόσα χρόνια, και πρέπει αυτό να το βοηθήσουν. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Δεν έχει σημασία το τι και το πώς. Ακόμη και με την παρουσία του στο γήπεδο για μένα θα είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να γεμίσουμε το γήπεδο. Δεν ξέρω πόσοι αριανοί θα έρθουν. Δεν μας απασχολεί αυτό το θέμα. Η διοίκηση κάνει πολύ καλά τη δουλειά της και στο κομμάτι με τα εισιτήρια. Ναι. Και πιστεύω ότι το γήπεδο πρέπει να γεμίσει από καβαλιώτες. Έχουμε πολύ καλή ομάδα και είναι ευκαιρία επιτέλους να πάρουμε και ένα μεγάλο παιχνίδι. Κάτι το χρειαζόμαστε τόσο πολύ όλοι μας και μας λείπει. Ναι, συμφωνώ. Ωραία.
Με την νίκη λοιπόν και να ευχηθούμε και νίκη και στην ομάδα της Ένωσης το Σάββατο. Ναι, σωστά, ναι. Καλό απόγευμα, παιδιά. Να είσαι καλά, Γιάννη, ευχαριστούμε. Πράγματι, εγώ ευχάριστη έκπληξη η ανακοίνωση του Γιάννη. Δεν νομίζω φίλαθλοι έχοντας έναν άνθρωπο που θέλει να κρατήσει την ανωνυμία του να αρχίσει μια πρωτοβουλία, όλοι μαζί οι φίλαθλοι να βάλουμε... Δεν είναι ο γνωστός περσινός που κρατούσε την ανωνυμία του. Δεν είναι ο γνωστός. Ένα μήνυμα. Είναι ανάγκη εμείς ο απλός ο κόσμος, φίλαθλος, να γίνουμε ο 12ος παίχτης. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλους που συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Δείχνουμε σεβασμό στην ιστορία μας και στους αγώνες μας. Ένα μήνυμα τώρα κατά τη διάρκεια που ήρθε όταν ο Γιάννης ο Προμούσας έβγαλε αυτή την είδηση ότι η Λέσχη Φιλάθλων Καβάλας απαρχή μιας πρωτοβουλίας ενός ανθρώπου. Θα κάνουμε θα επιχειρήσουμε όσοι φίλαθλοι επιθυμούν να δώσουν ένα βοήθημα να πάει σαν πριν, έτσι, έξτρα βοήθημα στην ομάδα, ή και αλλιώς αν δεν κερδίσει, που δεν υπάρχει περίπτωση να μην κερδίσει την Κυριακή ο ΑΟΚ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσει ο ΑΟΚ την Κυριακή, έτσι, και αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Και θα πάμε και σε αυτό το κομμάτι, θα δοθεί στη διοίκηση ως βοήθημα, έτσι. Γιατί κακά τα ψέματα, παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι που πραγματικά πήραν την πρωτοβουλία το καλοκαίρι με τα capital controls να βάλουν ένα σεβαστό ποσό στην ομάδα, είναι αξιέπαινοι, είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, είναι άνθρωποι που τους χαιρετάμε, είναι άνθρωποι που τους βλέπουμε και μας βλέπουν στα μάτια, που τους τρακάρουμε στο πεζοδρόμιο καθημερινά και πρέπει να τους βοηθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Και πραγματικά αυτή η κίνηση της Λέσχης είναι αξιέπαινη και πρωτόγνωρη, πραγματικά, έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Και συγχαρητήρια και σε αυτόν στον άνθρωπο, τον ανώνυμο, που παίρνει αυτή την πρωτοβουλία και μακάρι να ακολουθήσουν και άλλοι. Και εμείς να μπορέσουμε ό,τι μπορούμε να συνεισφέρουμε για να μαζευτεί ένα σεβαστό ποσό που θα δώσει ένα έξτρα κίνητο στους ποδοσφαιριστές. Πραγματικά με πολύ αξιέπαινη προσπάθεια. Το κίνητρο για τους ποδοσφαιριστές πρέπει να είναι όλη αυτή η κινητοποίηση που υπάρχει και από τον κόσμο και από τους ανθρώπους που είναι κοντά στην ομάδα που θέλουν να συνεισφέρουν για να δώσουν ένα πριμ, και από τον κόσμο που θα είναι δίπλα τους την Κυριακή, γιατί καλώς ή κακώς θα έρθει και περισσότερος κόσμος στην Κυριακή που σε άλλα παιχνίδια δεν έρχεται στο γήπεδο. Θα έρθει να υποστηρίξει την ομάδα. Καλό θα είναι η ομάδα να πάρει το θετικό αποτέλεσμα και να κρατήσει και αυτόν τον κόσμο. Γεγονός. Λοιπόν, να πάμε και σε διαφημίσεις σιγά-σιγά, παιδιά, μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, να πεις το μήνυμα, διάβασε το μήνυμα και θα πάμε σε διαφημίσεις. Ένας φίλος λέει για οικονομική ενίσχυση της ομάδας να πληρώσουν και τα διαρκείας την Κυριακή. Αυτή η φωνή κάτι μου λέει ότι είναι δική σου. Μ' αρέσει που δίνει προς οικονομική ενίσχυση. Μάλλον προφανώς ο φίλος που το στέλνει το μήνυμα προτείνει, εκτός από την πρωτοβουλία που παίρνει η Λέσχη, έτσι, όσοι άνθρωποι που βοηθάνε την ομάδα, που τη βοήθησαν και πέρσι, τη βοήθησαν και φέτος, και είναι 500-600 που ξέρουμε ότι θα έρθουν στο γήπεδο, όποιοι μπορούν να πληρώσουν ένα εισιτήριο διαρκές, και αυτοί οι άνθρωποι. Ένα εισιτήριο διαρκές, ένα εισιτήριο. Αυτοί που έχουν εισιτήριο διαρκές να πληρώσουν εισιτήριο του αγώνα. Δίνοντας και αυτοί μια έμπρακτη στήριξη στους ανθρώπους που πήραν την πρωτοβουλία φέτος και τρέχουν οικονομικά την ομάδα. Υπάρχει και άλλος τρόπος να συνεισφέρεις οικονομικά στην ομάδα. Έχουν βγει και τα πόλο τα μπλουζάκια που υπάρχει καινούργια παραγγελία που έχει έρθει. Λογικά θα είναι και αυτά στη διάθεση του κόσμου στη θύρα του γηπέδου. Οπότε υπάρχουν πολλοί τρόποι για να συνεισφέρεις οικονομικά. Επίσης θα πουλούνται και διαρκείας στη θύρα 6, έτσι, γιατί στο προηγούμενο παιχνίδι περίπου 70 διαρκείας πουλήθηκαν. Μάλιστα. 70 εισιτήρια πουλήθηκαν στο παιχνίδι με το Σουφλί από τη θύρα 6. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, θα υπάρχει μέχρι και το παιχνίδι με τον Άρη. Πιστεύω ότι θα υπάρχει και σχετική ανακοίνωση από τη διοίκηση που να λέει όχι μόνο αυτό το κομμάτι, και οργανωτικά ίσως υπάρχουν και σημεία προπόλησης για τον αγώνα. Πιστεύω ότι έχω την πληροφόρηση ότι θα δοθεί μια επίσημη ανακοίνωση για τον αγώνα της Κυριακής. Πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε σε ένα γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε, έχουμε πολλά να πούμε. Μείνετε συντονισμένοι.
145 κέντρα. Ίσον επιτυχία. 40.000 σπουδαστές. Ίσον επιτυχία. 130.000 απόφοιτοι. Ίσον επιτυχία. Κέντρα ξένων γλωσσών. Ίσον. Του εκπαιδευτικού ομίλου Στρατηγάκη. Μιλήστε τη γλώσσα της επιτυχίας. Σας περιμένουμε στον ανανεωμένο μας χώρο Καβάλα Ομονίας 117, που λειτουργεί με νέα διεύθυνση για να σας ενημερώσουμε για τα ξενόγλωσσα προγράμματά μας. Τηλέφωνο 2510 2247 40. Η ώρα στο ράδιο πρωινή είναι 2:30. Κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Όταν θέλω επισκευή και συντήρηση, μου τα κάνουν όλα. Όλα και ακόμα περισσότερα. Έλεξαν το αυτοκίνητο παρουσία μου. Μου έδωσαν εναλλακτικές λύσεις επισκευών και πρότειναν την οικονομικότερη. Εγγυήθηκαν ανταλλακτικά και εργασία για 1 χρόνο. Και πήρα γραπτή εγγύηση καλύτερης τιμής με επιστροφή της διαφοράς χρημάτων αν βρω τα ίδια αλλού φθηνότερα. Θέλεις μια γεύση τιμών? 5 λίτρα λάδι 5,30, φίλτρο λαδιού και τεχνικός έλεγχος 37 σημείων, μόνο 49 ευρώ με ΦΠΑ. Κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Μου τα κάνουν όλα. Γρήγορα, σωστά και προπαντός. Οικονομικά. Για το αυτοκίνητό μου, καλέ, που πάει ο νους σας. Για όλες τις μάρκες, κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Καβάλα, Σταυρός Αμυγδαλεώνα. Τηλέφωνο 2510 39 23 33. Δράμα, 6 χιλιόμετρο, Δράμας Καβάλας. Τηλέφωνο 25210 57 077. Εμπόριο Μαμαλούκας. Τζάκια επενδύσεις Μαμαλούκας. Τζάκια ανοιχτού τύπου, ενεργειακά, αερόθερμα, παραδοσιακά, μοντέρνα, τζάκια παλατζέτη. Προτάσεις και σχέδια που δίνουν χαρακτήρα στο χώρο σας. Με τεράστια συλλογή από σόμπες, σόμπες ξύλου, μαντεμένιες, σόμπες πέλετς, σόμπες πετρελαίου, μπουριά, αξεσουάρ σομπών και τζακιών. Εμπόριο Μαμαλούκας. Τα πάντα Μαμαλούκας. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σας όλα αυτά τα χρόνια και σας προσφέρουμε με την αγορά ενός τζακιού με επένδυση 1 τόνο ξύλα για να ζεστάνουμε πρώτη το σπίτι σας. Τηλέφωνο 2510 24 24 84. Στην Καβάλα, προέκταση Μικράς Ασίας. Φτάνουν τα λόγια. Τώρα μουσική. 93,7 πρωινή. Η καλύτερη μουσική στο ραδιόφωνο. Επιστρέψαμε λοιπόν, είμαστε εδώ μέχρι τις 3:30, η εκπομπή της Λέης Φιλάθλων Καβάλας η μπάλα στην Κερκίδα. Είχαμε στο πρώτο μισό τον προπονητή του ΑΟ Καβάλα, τον Κώστα Νιφαντάκη τηλεφωνικά, αλλά και τον πρόεδρο της Λέης Φιλάθλων Καβάλας, τον Γιάννη τον Προμούσα, για μια πρωτοβουλία που παίρνουν οι φίλαθλοι της Καβάλας για να μαζευτεί ένα ποσό να δοθεί πριν σε περίπτωση νίκης στους ποδοσφαιριστές την Κυριακή. Όποιος θέλει να δώσει χρήματα θα να απευθυνθεί στην Λέσχη Φιλάθλων. Αλλιώς, αν θέλει να πάρει κάποια πρωτοβουλία, να απευθυνθεί στην διοίκηση. Βασίλη, έχεις κάποιο καινούριο μήνυμα? Γιατί σε βλέπω εκεί διαβάζεις. Όχι, βλέπω γενικώς κανένα νέο, ξέρεις, του αντιπάλου. Διαβάζει το αντίπαλο. Όχι, μου κάνει εντύπωση, ρε παιδιά, ότι δίνουμε πολύ μεγάλο βάρος και πολλοί κόσμος έτσι τρόμαξε στο ότι ο Άρης τη δεύτερη συνεχόμενη χρονιά ότι θα βγει, θα κάνει, θα ράνει, ότι θα το σπρώξουν. Και εντάξει, δικαιολογημένα είναι αυτά τα πράγματα. Βλέπω ένα δημοσίευμα που λέει ο Κόκε, λέει, το δέχεται, λέει, ο Αναστόπουλος. Ο Κόκε είναι περίπου εδώ και... Το Κόκε το δέχτηκε μετά τη φωτογραφία την περασμένη εβδομάδα που βγήκε φύτροφυγμένο. Δηλαδή ο Κόκε γιατί... Το τρώει το φαΐ του πάντως. Όχι ρε παιδί μου, ο Κόκε, ξέρεις τι, δεν με ενδιαφέρει το τρώει, όχι. Το τρώει όμως. Με μπουγάτσες τρώει. Αφού έβγαλε φωτογραφία, ρε Συνάκη, δεν τον είδες πως ήταν? Ναι. Φάμε και τα λέμε ήταν αυτή. Να σου πω, άμα εγώ και βγω μια φωτογραφία μαροφιχτό. Καλύτερα είμαστε. Αλλά ξέρεις τι. Έχω μήνυμα εδώ από ένα φίλο ο οποίος λέει την αντίθετη πλευρά, αλλά δεν μπορούμε να φημώσουμε κάποιον εδώ πέρα. Ήρθε στο κινητό της πρωινής. Πρωταθλητισμός με το δώστε ό,τι έχετε, ευχαρίστηση δεν γίνεται.
Αυτή είναι η άποψη του φίλου. Εντάξει, τώρα δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Εντάξει. Κοίταξε, εδώ θα πω το φίλο να απαντήσω που λογικά προφανώς είναι φίλαθος του Άρη. Ότι αν είσαι. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, λέω εγώ, μπορεί να είναι και φίλαθος του Άρη. Ότι αν είσαι οικονομικά δυνατός, δεν κάθεσαι, δεν φέρνεις ένα ταλέπορο στη σύσκεψη στην αστυνομική διεύθυνση και να παρακαλάς το δεκάρικο να το κάνουμε 5 ευρώ. Λες την ομάδα. Έχουμε 100-200 φιλάθλους που δεν μπορούν να πληρώσουν εισιτήριο, να πληρώσει η διοίκηση να μπει ο κόσμος του Άρη μέσα. Κοίταξε, μπορεί να μην είναι και φίλαθλος του Άρη, μπορεί να είναι φίλαθλος της Καβάλας και απλά να διαφωνεί να γίνει έρανος για να τέλος ο Φυρός. Γεια σου παλικάρια. Γεια σου Μιχάλη. Λοιπόν, δεν το κατάλαβα αυτό ότι είμαι έρανος. Δεν είναι έρανος. Είναι μια έπλευση της Λεύκης. Θέλουμε να μαζέψουμε με πολύ κέφι ό,τι θέλει ο καθένας, για να μπορέσουμε να πανηγυρίσουμε όλη μια μεγάλη νίκη την Κυριακή. Μιχάλη, έχω και... θα κερδίσουμε, το ποσό θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Έχω και μήνυμα στο τηλέφωνο μου που μπορούμε να δώσουμε λεφτά για το πριν που μαζεύουν οι φίλαθλοι. Στο Διοικητικό Συμβούλιο της Λέσχης, έτσι κι αλλιώς η Καβάλα είναι μικρή, ξέρουμε και έχουμε εμπιστοσύνη ένας στον άλλον, με πολύ αγάπη, ευρώ για αυτά τα παλικάρια, γιατί το έχουμε ανάγκη και εμείς σαν καβαλιώτες να πανηγυρίσουμε μια χρονιά. Και να σας πω κάτι, δεν ξέρω αν γίνονται με έρανο πρωταθλητισμοί ή όχι. Εμείς είμαστε μια απλή ομάδα από απλούς ανθρώπους. Καθαροί. Δεν έχουμε ούτε μεγιστάνες από πίσω, ούτε μαύρα λεφτά. Και κυρίως εμείς δεν παρακαλάμε ξένους ανθρώπους να μας κάνουν έκπτωση και να μπαίνουμε με μισό εισιτήριο. Δηλαδή, αυτό το κυμπαριλίκι από τη Θεσσαλονίκη που κάθονται χθες όλη την ημέρα, όποιον ξέναν στην Καβάλα τον παρακαλάγανε, βάτε μας με μισό εισιτήριο μέσα, τέτοιο ξεφτιλίκι, και έχουν τόσα εκατομμύρια αυτοί οι άνθρωποι και κάνουν υπερομάδες. Και έχουν φτιάξει μια ολόκληρη γκαρνταρόμπα με τόσα παλτά και έχουν δώσει τόσες εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ και δεν μπορούν να δώσουν και χιλιάρικα για να μπουν οι αναξιοπαθούντες που τους ακολουθούν μέσα στο γήπεδο της Καβάλας. Λοιπόν, εμείς είμαστε και αξιοπρεπείς, είμαστε και ενθουσιώδεις και αμαλάκι με το ευρώ μας θα πάρουμε και την νίκη μέσα την Κυριακή. Γιατί τα παιδιά το χρειάζονται, είναι η χειρονομία, να σου πω την αλήθεια. Δεν θα πάρουν 100-200 ευρώ καθένας επιπλέον. Είναι το κέφι, είναι η διασκέδαση, είναι η χαρά. Το κάνουμε σε μια δύσκολη εποχή που βομβαρδιζόμαστε από φόρους, από αίτια κτλ. Οι καβαλιώτες, αυτοί που μπορούμε και έχουν τη δυνατότητα προφανώς, θα δώσουν ό,τι μπορούν για να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Θα σπρώξουμε τους παίχτες μας όλοι μαζί την Κυριακή. Και πιστεύω ότι... δεν παίζουν μόνο οι 11 ή οι 14, παίζει όλη η Καβάλα την Κυριακή. Γεγονός. Σωστός. Γεγονός. Λοιπόν, να μην με ψημιρούμε και εν πάση περιπτώσει δεν κάνουμε πρωταθλητισμό, ούτε το πρωτάθλημα κρίνεται στη δεύτερη αγωνιστική. Θέλουμε να γλεντήσουμε την Κυριακή. Είναι ένα μεγάλο παιχνίδι, το χρειάζονται οι καβαλιώτες. Θέλω σε ένα μεγάλο κρίσιμο παιχνίδι να πάμε και να γυρίσουμε ενθουσιασμένοι από τον Ανθή Καραγιάννη. Το χρειαζόμαστε. Τώρα, αν θέλουν να μας δουλέψουν, να μας κάνουν πλακίτσες, αυτό ωραία. Αλλά από εκεί πέρα θα μιλήσουμε στο χορτάρι. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Εντάξει, τα μηνύματα όλα είναι καλοδεχούμενα. Ναι. Εγώ σου είπα δεν θα φημώσω κανέναν. Όχι, ρε παιδί μου, ναι. Τα μηνύματα είναι καλοδεχούμενα και πιστεύω ότι. Εντάξει, άμα βρει θα το φημώσει. Εννοείται. Εκεί μπορεί να βάλω μπιπ, δεν ξέρω πώς θα γίνει. Αλλά εγώ δεν θα φημώσω ένα φίλο που μπορεί να είναι όντως καβαλιώτης και να τον ενοχλεί αυτό. Και κανένα πρόβλημα. Αλλά εδώ μπερδεύουμε τα κουκιά. Προσωπικά δεν με ενοχλεί αν μαζευτούν 10 καβαλιώτες οι οποίοι έχουν την οικονομική άνεση να βάλουν από 1.000 ευρώ και να μαζευτεί ένα ποσό 10.000 ευρώ το οποίο θα πάει για την ομάδα, δεν με ενοχλεί καθόλου. Πάρει και το πρωτάθλημα, τι είναι αυτό το πράγμα. Ηρέμησε λίγο. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι η ομάδα, ο αιμοδότης της ομάδας είναι ο κόσμος. Εγώ συμφωνώ. Βασίζεται η ομάδα στον κόσμο. Εγώ να σου πω κάτι, γιατί για κάποιο λόγο. Τα χρήματα που δίνουμε για το διαρκείας, για το εισιτήριο, για τα μπλουζάκια, τα πόλο, για το οτιδήποτε πληρώνουμε, για τις χορηγίες, ταμπέλες, για όλα, πάνε για τα έξοδα της ομάδας. Λοιπόν, επειδή έχουμε μπερδέψει 5 πράγματα. Άλλο το ζητάω από τον κόσμο λεφτά για να επιβιώσω, και άλλο ο κόσμος να πάρει πρωτοβουλία να μαζέψει χρήματα για να δώσει ένα πριμ νίκη στην Κυριακή στους ποδοσφαιριστές. Για παράδειγμα, γιατί ο φίλος που έφεσε το μήνυμα προφανώς δεν ήταν αρκετά ενημερωμένος. Πριν από 4 χρόνια είχε κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ο ερασιτέχνης Ολυμπιακός, έτσι, όχι ο ερασιτέχνης Δόξα Δράμας, ο ερασιτέχνης Άρης, έτσι. Είχε κάνει ο ερασιτέχνης Ολυμπιακός το ίδιο πράγμα, γιατί ο ερασιτέχνης βόλεϊ και πόλο δεν είχε χρήματα να συντηρήσει την ομάδα του.
Οπότε μην συγκρίνουμε, μην το βλέπουμε ότι είναι αυτή τη στιγμή ζητιανή ηλικία. Με SMS το είχε κάνει τότε, αν δεν κάνω λάθος, η ομάδα του Ολυμπιακού. Όλες οι ομάδες το έχουν κάνει αυτό, οι μεγάλες που. Λοιπόν, οπότε δείχνει κάτι. Την Κυριακή η μεγαλύτερη επιβράβευση. Την Κυριακή η μεγαλύτερη επιβράβευση για αυτούς τους ανθρώπους που τρέχουν την ομάδα είναι να κόψουν, αν είναι δυνατόν, όλα τα εισιτήρια να προέρχονται από τους Καβαλιώτες Φιλάδος. Και ας μην έρθει κανένας φίλος του Άρη. Μεγαλύτερη επιβράβευση για τους ανθρώπους που τρέχουν την ομάδα είναι να κόβουν εισιτήρια και με το Κοκκινόχωμα και με τον Έστω και με την Κρυαβρύση και με το Φιλότα και με όλες αυτές τις μικρομεσαίες ομάδες που θα έρθουν στο Ανθή Καραγιάννη. Στην ουσία είναι να κόβουν εισιτήρια για την Καβάλα και όχι γιατί... Και η πρόταση του φίλου που μου έστειλε μήνυμα είναι και την φωνάζουμε αυτή την ώρα από το ραδιόφωνο, είναι να πληρώσουν ως επιβράβευση αυτών των ανθρώπων που χρηματοδοτούν την ομάδα και είναι οι δικοί μας άνθρωποι να πληρώσουν και τα διαρκείας εισιτήριο. Μάλιστα, εγώ δηλαδή συμφωνώ. έχουν πουληθεί 600 εισιτήρια διαρκείας. Μπορούν όλοι, μπορούν οι μισοί, μπορεί το 1/3 να δώσει το δεκάρικο, να πούμε ένα ευχαριστώ στους ανθρώπους που από το ειστέρημά τους δίνουν, άνθρωποι της διπλανής πόρτας δίνουν και στήριξαν την ομάδα σε αυτήν τη δύσκολη εποχή. Να ξέρετε ότι το πρωτάθλημα έχει πολύ δρόμο, θα συμφωνήσω με τον Κώστα τον Ανιφαντάκη, αλλά θα ήθελα, επειδή ξέρω ότι αυτή τη στιγμή ίσως ακούνε και ποδοσφαιριστές και παράγοντες σε αυτή την εκπομπή, να δώσω ένα μήνυμα ότι ο κόσμος της Καβάλας έχει ανάγκη από μια μεγάλη νίκη. Ναι. Έχει ανάγκη από μια μεγάλη νίκη. Μπορεί να κερδίσεις τον Άρη και μπορεί να χάσεις μετά από την Κρύα Βρύση, από την Ηρακλία Μπελοκήπο. Μια μεγάλη νίκη την έχει ανάγκη ο κόσμος της Καβάλας. Ο κόσμος της Καβάλας θα έρθει στο γήπεδο. Να σου πω κάτι. Θα έρθει στο γήπεδο. Κερδίζεις την Κυριακή και με την Κρύα Βρύση έχεις τον ίδιο κόσμο φυσιολογικά. Σωστά. Μα όσες φορές έχει έρθει ο κόσμος στο γήπεδο, περισσότερο από τις άλλες φορές, έχει φύγει. Έχει φύγει απογοητευμένος. Ναι, αυτό. Εκεί είναι η διαφορά. Κράτησε τον μια φορά. Μια νίκη έστω και με μισό 0, ρε παιδί μου. Πρέπει οι ποδοσφαιριστές και αυτοί από την πλευρά τους την Κυριακή να μπουν μέσα και να μασάνε σίδερα. Να μπουν, να πούμε 11 καμικάζι. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί γύρισε? Αφορέσουν την πλούζα του Βαγγελάκη εδώ. Δεν βλέπει ο κόσμος, αλλά εγώ τη βλέπω η διεισόμαση. Λοιπόν, με κουκούλα και φούμο στο πρόσωπο και να μπουν μέσα στο γήπεδο το tackling, το πιο light tackling να είναι από το καρύδι και πάνω. Έτσι. Όχι, μα θέλει ο κόσμος της Καβάλας μια νίκη και θέλει μια νίκη με πάθος, με τσαμπουκά. Και πιστεύω ότι να έρθει μια αντρίκια νίκη, ναι. Συμφωνώ. Το έχει ανάγκη ο κόσμος και όσες φορές έγινε στο παρελθόν τέτοια παιχνίδια, όλες φύγανε, σχεδόν όλες ο κόσμος έφυγε απογοητευμένος. Πρέπει την Κυριακή και αυτό να το περάσει και η διοίκηση στους ποδοσφαιριστές, έτσι, γιατί εμείς δεν επιλέξαμε, κάναμε παλιότερα να πάμε στα ποδητήρια να πούμε 2 κουβέντες στους ποδοσφαιριστές κτλ. Αφήνουμε τους παίχτες, αφήνουμε τη διοίκηση μάλλον να έχει αυτή να πάρει τα ενία στα χέρια της, το προπονητικό team να βάλει στο κλίμα τους ποδοσφαιριστές ότι την Κυριακή άλλο αποτέλεσμα πλην της νίκης δεν υπάρχει. Ναι, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Εδώ ο κόσμος είναι η ασπίδα και από εκεί και πέρα η ομάδα προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί μες στο γήπεδο. Τελείωσε. Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει. Και μου είπανε κάποιοι άλλοι θα βγει αυτοκινητάκι, δεν θα βγει. Ρε παιδιά, εγώ το μόνο που θα παροτρύνω τη διοίκηση είναι εάν γίνεται να βγουν τα εισιτήρια του αγώνα νωρίτερα στην αγορά. Ναι, συμφωνώ. Έτσι ώστε απόλυτα. Παρασκευή, Σαββάτο το πρωί που οι καφετέριες θα είναι πάτα με να σε πατώ, να βγουν 10-15 άτομα και αυτός που έχει διαρκείας, εκείνη την ώρα άμα το φέρεις μπροστά το εισιτήριο θα το πάρει. Ναι. Να βγουν εισιτήρια νωρίτερα από τον αγώνα, να υπάρχουν και 2-3 σημεία προπόλησης. Πρέπει να... Αχ, λέει καμικά... Ναι. Τι σενάριο έχει? Καμικάζει αγάπη μου, λέει το τέτοια. Ένα μήνυμα. Λοιπόν, αν βγουν εισιτήρια πριν τον αγώνα, πιστεύω ότι θα διατεθούν εισιτήρια και πριν την Κυριακή. Γιατί κακά τα ψέματα,
αρκετός κόσμος θα μαζευτεί την Κυριακή στο γήπεδο, θα υπάρχει συνοστισμός στα εκδοτήρια. Οπότε καλό είναι η διοίκηση να μεριμνήσει πριν την Κυριακή του αγώνα να βγάλει εισιτήρια, να κυκλοφορήσουν τα εισιτήρια μέσα στην πόλη και να υπάρχει να πάρουν εισιτήρια οι καβαλιώτες. Ναι. Μπορεί να μην έρθει κανένας αριανός. Δεν με ενδιαφέρει. Η διοίκηση σε μία πρόταση, αν κάνω λάθος, Βαγγέλη, ποιος θα δείχνει live stream το Μετρόπολης. Το Μέτροσπορ. Το Μέτροσπορ λοιπόν έκανε έτοιμα στην διοίκηση της Καβάλας να μεταδώσει το παιχνίδι ζωντανά μέσω live streaming και η διοίκηση. Ναι. Και η διοίκηση, πάλι δεν θέλω να αναφέρω ποιος, ξέρεις πόσα λεφτά έδινε στην ομάδα? 1,5 χιλιάρικο. Μπράβο. Έχει 1,5 χιλιάρικο μέτρο. 1,5 χιλιάρικο. Και λέει, όχι ρε εσύ, η διοίκηση λέει, όχι, με 1,5 χιλιάρικο το βάζουμε εμείς να έρθουν στο γήπεδο. Να έρθει ο κόσμος στο γήπεδο. Γιατί από live streaming δεν θα το δει μόνο ο Θεσσαλονικιός, μπορεί να το δει και ο Καβαλιώτης. Και λέει, όχι, δεν έχουμε. Το είχε δείξει live streaming με τον Άρη και στο παιχνίδι της. Πέρσι το παιχνίδι ήταν live stream, φαινόταν από το όποιος ήθελε να το δει στο live streaming, είχε 5 ευρώ εισιτήριο και τα έσοδα ήταν τραγικά. Άμα ρωτήσετε πέρσι τι έσοδα έχει η ομάδα με τον Άρη, όλα μαζί πακέτο είναι τραγικά. Οπότε η διοίκηση λέει όχι, αυτό το 1,5 χιλιάρικο θα το βάλουμε από την τσέπη μας, ελάτε στο γήπεδο να δείτε το παιχνίδι. Μπράβο. Ναι, μα παλικαρίσκια γιατί. Και αυτή η κίνηση των διοικούντων της Καβάλας, η φετινή, είναι παλικαρίσια κίνηση. Μπράβο, στη διοίκηση της Καβάλας έχει μέτρος προβαστική κάτι που ο κόσμος δεν το ξέρει, έτσι. Να πάει στο βουνό, να το τραβήξει από το βουνό live streaming. Όχι, ρε, μέσα θα είναι, απλά θα δείξει highlights μετά, θα δείξει live streaming. Ναι, θα δείξει highlights μετά, εντάξει, δεν πειράζει. Και είναι ένα πράγμα, το περσινό το 5 ευρώ. Όχι, δεν ήταν τραγικό όσον αφορά και την οργάνωση. Δηλαδή, στριμωχνότανε κάποιοι με ένα εισιτήριο και από πίσω ήταν άλλοι 5. Και σου λέει ένας με 5 αγκαλιά από μέσα. Δεν είναι το θέμα αυτό. Είναι ότι σέβεσαι τον κόσμο της Καβάλας, ο οποίος θα τον φωνάξει στο γήπεδο να πληρώσει 10 ευρώ και με το σουφλί που πλήρωσε, και στα υπόλοιπα παιχνίδια των Καβαλιών θα το πεις 10 ευρώ. Και πες μου, ρε Βαγγέλη, εμείς πέρσι που πήγαμε εκτός έδρας, ποιος μας είπε, ρε παιδιά, θα έρθετε 50-100 άνθρωποι, πάρτε ένα τάλιρο να μπείτε στο παιχνίδι στο γήπεδο? Κανένας δεν μας το είπε. Το χειρότερο που δεν το έχεις πει ακόμα με τον Άρη πέρσι είναι ότι το 5 ευρώ το πήρανε στη σύσκεψη για τα μέτρα ασφαλείας με δεδομένο ότι στο δεύτερο γύρο θα μας έχουν με 5 ευρώ στο Χαριλάο. Στο δεύτερο γύρο τι είχαν για τους Καβαλιώτες στο Χαριλάο? Ούτε εξέδρα δεν είχε στο Χαριλάο. Ούτε εξέδρα. Και εισιτήριο κανονικό πλήρωσαν όσοι πήγαν. Και για να ξέρει και ο κόσμος, γιατί δεν κολλάει η διοίκηση στο 5 ευρώ και στο 10 ευρώ. Η φετινή διοίκηση έχει τα άντερα τη ζημιά από τον αγώνα να την πληρώσει από την τσέπη της. Και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Είναι η περσινή συμπεριφορά του Άρη στο αντίστοιχο παιχνίδι της Καβάλας και εδώ και μέσα στο Χαριλάο. Εκεί η διοίκηση πάτησε πόδι και δεν ικανοποίησε το αίτημα του Άρη. Ναι, δεν έχει πλέον χάρες. Και τελείωσε. Και επίσης να πούμε και ένα μπράβο στο διοικητή της αστυνομίας, που δεν τα λέμε και συχνά, για το ότι ζήτησε να μην γίνει μετακίνηση οργανωμένη των φίλων του Άρη. Επικαλούμενος βασικά νομίζω το νόμο του Κοντονή. Την νέα νομοθεσία. Άστο, μην τον αναφέρεις τον νόμο του Κοντονή. Τέλος πάντων, για την απαγόρευση των μετακινήσεων το λέμε τώρα. Για το άλλο θα το πούμε μετά. Για το άλλο είναι πανεφιέστα, δεν είναι. Ναι, εγώ και να πω και κάτι άλλο στον κόσμο. 22-10-11 είπαμε, παιδιά, θα είμαστε μέχρι τις 3,5 ώρα εδώ. Εγώ ξέρω 2-3 κινήσεις που κάνει η διοίκηση για το μέλλον του ΑΟΚ. Και δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Δηλαδή, εάν ανεβούμε, ρε παιδιά, στη Football League, τι κάνουμε, πού βαδίζουμε, πού πατάμε? Προέκυψε ένα θέμα και με την αδειοδότηση του Πασαραϊκού. Ο οποίος Πασαραϊκός ανέβηκε πέρσι και δεν μπορούσε να παίξει 2 αγωνιστικές στο πρωτάθλημα. Η διοίκηση λοιπόν. Μπράβο. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποια ζητήματα που δεν τα ξέρει ο κόσμος. Προνοεί όμως η διοίκηση και βλέπει μελλοντικά, έτσι ώστε όταν θα γίνει το βήμα να είμαστε έτοιμοι από όλες τις πλευρές. Και οργανωτικά. Συμφωνώ. Και οργανωτικά, έτσι. Και κάποιες κινήσεις δεν πρέπει να τις ξέρουμε,
Γιατί... Όχι. Όσο λιγότερο το ξέρουν, τόσο πιο καλά λειτουργεί. Αλλά ξέρω από πρώτο χέρι ότι η διοίκηση. Ξέρω από πρώτο χέρι ότι η διοίκηση κάνει και κάποια πράγματα για το μέλλον της ομάδος, για το καλό της ομάδος, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να συνεισφέρουμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Να τους βοηθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Ναι. Τα μηνύματα που έχω εδώ είναι. Φυσικά θα είναι θετικά. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και άλλο μήνυμα, παιδιά, που μπορούμε να δώσουμε χρήματα σε αυτή την προσπάθεια. Άλλο μήνυμα, μπράβο στη Λέσχη Καβάλας για την αξιόπινη προσπάθεια, αλλά και στον επιχειρηματία που βάζει τα πρώτα λεφτά. Δεν ξέρω, εσείς έχουμε κάποιο άλλο μήνυμα να... Είναι παρόμοια όλα τα μηνύματα. Εγώ και αντιδραστικά, αυτό είναι το χειρότερο. Δεν έχω ακριβώς αντιδραστικά. Έχω από πολλούς φίλους οι οποίοι ακούνε, κάποιοι είναι και φίλοι της ομάδας του Άρη, οι οποίοι όμως δεν έχουν κανένα θέμα, είναι από την Καβάλα συγκεκριμένα και εύχονται τα καλύτερα και στη δικιά μας ομάδα και ελπίζουν το παιχνίδι της Κυριακής να είναι. Δεν νομίζω κάποιος αντίστοιχο στην ιστορία των δύο ομάδων. Της πόλης που υποστηρίζει, ας πούμε, τον Άρη, τον Άρη, να μην θέλει η ομάδα της πόλης να. Εννοείται. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό σου λέω ότι αυτή τη στιγμή. Σχιζοφρενικό. Έχοντας ένα μήνυμα συγκεκριμένα για το θέμα του Πριμ, το βρίσκει πάρα πολύ παλικαρίσιο και πάρα πολύ όμορφο. Είναι ευκαιρία για τον κόσμο. Το κοκκινόχωμα παίζει το Σάββατο. Από Κυριακή έγινε Σάββατο. Απέναντι στον Απόλλων Καλαμαριάς. Απέναντι στον Απόλλων Καλαμαριάς. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, γιατί είπαμε και κάποια σκληρά λόγια, με την καλή έννοια σκληρά, για την ΕΠΣ Καβάλας, αν δεν κάνω λάθος, δεν υπάρχουν παιχνίδια την ίδια ώρα που παίζει ο ΑΟΚ στην πόλη της Καβάλας. Ναι. Για να υπάρχει μεγαλύτερη προσέλευση. Της Καβάλας και από εκεί πέρα δεν έχει. Μες στην Καβαλά. Και εκτός αυτού, Βαγγέλη, δεν έχουμε και πρωτάθλημα Super League. Παίζει εθνική. Οπότε δεν έχουμε και παιχνίδια. Την Κυριακή παίζει εθνική. Παίζει εθνική. Ναι. Οπότε δεν έχουμε και παιχνίδια μεγάλων. Ναι, ότι δεν υπάρχει Super League, δεν υπάρχουν. Οπότε όλοι οι δρόμοι την Κυριακή 4 η ώρα οδηγούν στο Ανθή Καραγιάννη. Ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Είναι το μεγάλο παιχνίδι του Σαββατοκύριακου. Νομίζω θα τραβήξει και αρκετά βλέμματα, διότι δεν υπάρχει όντως Super League. Οπότε γενικότερα ο κόσμος θέλει να δει ποδόσφαιρο στην Καβάλα ή στα περίχωρα. Θα πρέπει να έρθει να δει το παιχνίδι. Η Καβάλα είναι μια ομάδα που παίζει ποδόσφαιρο. Τον Άρη δεν τον έχουμε δει ακόμα. Τον είδαμε το Σάββατο, δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι ο Άρης. Βαγγέλη, βάλε λίγο αν μπορείς, γιατί δεν σε ακούω καλά. Δεν νομίζω ότι ο Άρης έχει παίξει κάποιο δυνατό φιλικό στα παιχνίδια που έχει παίξει. Μόνο τώρα. Με τον Νεολικό έπαιξε ένα καλό. Έπαιξε με την Γκρία Βρύση την πρώτη αγωνιστική. Το προηγούμενο του παιχνίδι ήταν με τον Αχιλλέα Νεοκεσάριας. Με τον Νεολικό ήταν ένα καλό φιλικό. Και με τον Νεολικό και σε όλα είναι πολύ ζορισμένος και δείχνει κουρασμένος. Δεν ξέρω κατά πόσο θα δούμε τόσο καλό παιχνίδι όσο περιμένουν κάποιοι από τον Άρη. Δεν νομίζω ότι θα δούμε καλό παιχνίδι από τον Άρη. Αυτό που έχει γίνει στον Άρη αυτή τη στιγμή είναι πήραμε 11 παίχτες, πήραμε προπονητές, πετάξαμε στο γήπεδο και με κερδίστε. Ναι. Αυτό είναι. Βασίζονται, ρε παιδιά, φως φανάρι είναι στην εμπειρία κάποιων παιχτών που θα αντισταθμίσει τον αντίπαλο στην κρύας βρύσης και τα λοιπά. Σου λέει έχω μεγαλύτερη εμπειρία. Ο έμπειρος παίκτης θα μου κάνει μια-δυο κινήσεις στο 1,90 λεπτό. Τι στο καλογάμα εκεί είναι, θα κερδίσει. Στο κάτω-κάτω, ρε παιδιά, τώρα παίκτες που παίζουν στην κρύα βρύση, στο Λαγκαδά, οι άνθρωποι δουλεύουν. Κοίταξε, να πούμε και δύο πράγματα. Ο αγωνιστικός χώρος είναι βαρύς. Οι παίκτες του Άρη που έχουν 2 εβδομάδες προετοιμασίες, μετά το 60 δεν θα μπορούν να πάρουν τα πόδια τους, έτσι. Καλά, ναι. Η κούραση πιστεύω του Άρη θα έρθει από τα Χριστούγεννα και μετά. Εκεί. Ναι, αλλά και θα έχει βρει και άλλα πατήματα, φαντάζομαι. Εντάξει, θα έχει βρει και ένα αριθμό. Κάποια στιγμή πρέπει να βρει ένα αριθμό. Ναι, αλλά χάνεις την. Το θέμα οργανικά, άμα δεν έχεις προετοιμασία, αρχίζεις βαραίνεις εκεί από τα Χριστούγεννα και μετά, έτσι. Θεωρώ ότι στο δεύτερο γύρο ο Άρης θα είναι πολύ καλός. Το θέμα είναι να έχεις μια καλή διαφορά μέχρι τότε. Ναι. Θα σου δοθεί η ευκαιρία να πάρεις κεφάλι. Το θέμα είναι να εκμεταλλευτείς σωστά. Μέχρι στιγμής έχει κάνει ένα παιχνίδι με τον Απόλλων Κρίας Βρύσης. Που ξαναλέω, τα παιδιά κατά πάσα πιθανότητα που αγωνίζονται στην Απόλλωνα δεν είναι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Προφανώς έχουν κάποια άλλη εργασία και απλά παίζουν στον Απόλλωνα για χόμπι. Βαγγελάκη, έχεις να μας πεις εντεκάδα του ΑΟΚ? Να σου πω εγώ του Άρη. Εσύ του ΑΟΚ, καλά. Α σου πω εγώ του Άρη. Κοίταξε, εγώ πιστεύω. Θα έχει αλλαγές στο παιχνίδι με το Σουφλί. Αυτό που είδα από τον τρόπο που αγωνίστηκε η ομάδα με τον Πανσεραϊκό ήταν ότι έπαιξε με 3 επιθετικούς. Δηλαδή Κανούλα, Καζάκη και Βρατσιάνη, που ήταν και μία έκπληξη. Και από ό,τι είδαμε και στον αγώνα με την Γκρία Βρύση, σε κάποια στιγμή γύρισε και ο Δέντσα σαν τρίτος στόπερ πίσω. Όπως είπε και ο προπονητής, ότι ο κύριος Ανιφαντάκης προλίγο, ότι η ομάδα θα παίξει ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας και θα κυνηγήσει τον γκολ. Εγώ πιστεύω ότι θα παίξουμε το κλασικό αυτό το
το σύστημα ανιφαντάκι, δηλαδή 4-2-3-1 με προσαρμογές, δηλαδή αυτό το σύστημα μπορεί να αλλάζει σε 4-1-4-1 στην ουσία, δηλαδή μια διπλή ζώνη με λίμπερο το Δέντσα ανάμεσα που θα έχει η ομάδα θα έχει μια καλή κυκλοφορία της μπάλας. Μπορεί να εναλλάσσεται σε 3-4-3 για να έχεις πολλούς παίκτες έξω από την περιοχή του Άρη, να πιέζεις για να κλέψεις την μπάλα ή να πιέζεις για να κάνεις ευκαιρίες. Και ανάλογα με το αποτέλεσμα σου μπορεί να γίνει στο δεύτερο ημίχρονο 4-3-2-1 αν κερδίζεις. Ναι, αυτό ακριβώς. Αυτό βέβαια που πρέπει να κοιτάξει η ομάδα και πιστεύω, είμαι σίγουρος ότι θα έχει δουλευτεί και μέχρι σήμερα και στις επόμενες μέρες από τον κύριο Ανιφαντάκη, είναι οι στημένες φάσεις που αμυνόμαστε. Ναι, γιατί και τα 2 γκολ που δεχτήκαμε από τον Πανσεραϊκό το Σάββατο ήταν από κόρνερ και αυτό εμένα δεν μ' άρεσε προσωπικά. Πιστεύω ότι ο κύριος Ανιφαντάκης θα το δουλέψει και τις στημένες φάσεις και τα φάουλ και τα κόρνερ. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Πήγε 3 η ώρα. Θα επιστρέψουμε. Εμείς να ευχαριστήσουμε ότι μέχρι τώρα είναι μαζί μας και το ιδιωτικό κτέο Καβάλας που έχει 2 έδρες στο νομό μας στο Σταυράμι Μυγδαλαιώνα με τηλέφωνο 2510-32-444 αλλά και στη Χρυσούπολη με τηλέφωνο 25-9-14-10-44. Με κάθε έλεγχο που πραγματοποιείτε μπαίνετε στην κλήρωση για 2 μηχανάκια στο τέλος του χρόνου. Αλλά υπάρχουν και μειώσεις στα ληξιπρόθεσμα πρόστιμα μέχρι τέλος Οκτώβρη. Πάρτε τηλέφωνο στο 2510-32-444 για να ενημερωθείτε. Ενώ μαζί μας είναι και το Blue Cafe που βρίσκεται στην παραλία της Καβάλας επί της Εθνικής Αντιστάσεως με τηλέφωνο 2510-223-777. Κάθε εβδομάδα κληρώνουμε 2 μπύρες της επιλογής σας στη σελίδα μας στο Facebook και μπάλα στην κερκίδα για όποιο παιχνίδι ποδοσφαιρικό θέλετε. Λοιπόν, πάμε σε ένα γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε να μείνει ο κόσμος συντονισμένος σε 93 και 7, γιατί έχουμε πολλά σημαντικά θέματα και λεπτομέρειες για να ενημερώσουμε τον κόσμο για το παιχνίδι της Ένωσης με το Λαύριο, την πρώτη αγωνιστική. Έτσι να μείνετε μαζί μας μέχρι τις 3:30. Το νέο ισχυρό πετρέλαιο που περιμέναμε όλοι το έβγαλε η ΕΚΟ. Είναι γεγονός και θα το βρείτε στο νέο υπερσύγχρονο πρατήριο στα Αμισιανά Καβάλας. Τώρα το νέο ντίζελ Avio από την ΕΚΟ απογειώνει το κινητήρα σας. Ένα νέο καύσιμο υψηλής απόδοσης και καθαρότητας για μεγαλύτερη επιτάχυνση, ομαλή λειτουργία και περισσότερα χιλιόμετρα. Δοκιμάστε κι εσείς το νέο Diesel Avio με την τεχνολογία φίλτρων των αεροσκαφών και νιώστε το αυτοκίνητό σας να πετάει. Σας περιμένουμε στο νέο υπερσύγχρονο πρατήριο υγρών καυσίμων και υγραερίου ΕΚΟ Χατζηγαβριηλίδη, 7ο χιλιόμετρο Καβάλας Ελευθερούπολης, στα Αμισιανά Καβάλας. Προσδεθείτε. Η ώρα στο ράδιο πρωινή είναι 3. Για τα μάτια σας μόνο. Για λίγες μόνο ημέρες στα Σεφορά. Όλες οι αγαπημένες σας μάσκαρα. Έως 30% φθηνότερα. Διαδώστε το με ένα SMS. Στείλτε τώρα όχι ένα, αλλά μαζικά SMS με το χαμηλότερο κόστος. Μηνύματα.net. Μαζική αποστολή ενημερωτικών διαφημιστικών μηνυμάτων. Η πιο άμεση και οικονομική λύση ενημέρωσης και προβολής. Μηνύματα.net. Υπηρεσία για την άμεση πληροφόρηση των αποδεκτών σας και το χαμηλότερο κόστος για εσάς. Μαζική αποστολή SMS στο μηνύματα.net. Και η προβολή σας απέχει μόνο ένα κλικ. Φτάνουν τα λόγια. Τώρα μουσική. 93,7 πρωινή. Η καλύτερη μουσική στο ραδιόφωνο. Πάνε χρόνια πολλά και η καρδιά συνεχίζει να χτυπά δυνατά. Για μια ομάδα, μια θρησκεία με τεράστια ιστορία που μες στο αίμα μας κυλά. Ένα γαλάζιο καραβάκι μας πήρε τα μυαλά για την καβάλα μας ρε μούτρα. Θα κάνουμε πολλά τις Κυριακές στο γήπεδο. Τραγουδάμε για τον ιστορικό ΑΟΚ που τόσο αγαπάμε. Για την καψούρα τη μεγάλη που δεν έχει τέλειωμό. ΑΟΚάρα ρε λάσπες και δεν βάζουμε μυαλό. Με το κεφάλι ψηλά αψηφίσαμε φουρτούνες και εμπόδια. Και γυρίσαμε δυναμικά σε ένα πρωτάθλημα που δεν λέει τίποτα απολύτως. Για μια ομάδα με τέτοια στατιστικά. Εδώ είναι η έδρα σου, εδώ και η δύναμή σου. Και μες στο σύνδεσμο εμείς οι οπαδοί σου. Παντούς ακολουθήσαμε, ΑΟΚ υπηρετήσαμε πιστά.
Για τον ΑΟΚ τραγουδάμε ακόμα πιο πολύ. Για τον ΑΟΚ που αγαπάμε στην πόλη αυτή. Για τον ΑΟΚ και τις χαρές που ζήσαμε πολλές. Για τον ΑΟΚ και για τις λύπες που είναι ασήμαντες. Για τον ΑΟΚ τραγουδάμε ακόμα πιο πολύ. Για τον ΑΟΚ που αγαπάμε στην πόλη αυτή. Για τον ΑΟΚ και τις χαρές που ζήσαμε πολλές. Για τον ΑΟΚ και για τις λύπες που είναι ασήμαντες. Στο σύνδεσμο καθημερινά προετοίμασε για όλα τα γήπεδα. Και στην ΑΒΑ της, στη Β της, στο ερασιτεχνικό. Η αρρώστια μας για σένα δεν έχει τελειωμό. Και για αυτούς που ξέρουν αρκετά, δεν ξέρουν τι σημαίνει καραβάκι στην καρδιά. Δεν ξέρουν ότι περάσαμε πολλά, αλλά επιστρέφουμε ρεκότες δυναμικά. Θέλει μαγιά να είσαι οπαδός, θέλει κόπο και πάθος. Και δεν κάνεις λάθος να είσαι ΑΟΚ. Να φοράς στο στήθος το καράβι και να είσαι αφεντικό σε κάθε λιμάνι κι όχι μόνο. Καβάλα για σένα τα έχω χαμένα. Δεν ζητώ τίποτα, ΑΟΚάρα γερά. Παίξε για τον κόσμο σου που χρόνια τραγουδά. Δυνατά, σ' όλα τα πέταλα πηγαίνουμε. Επαρχία μεγάλη φωνάζουμε. Κι όλοι τρέμουνε, ΑΟΚάρα μια ζωή. Επιστρέψαμε λοιπόν. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 3:30. Μπίλη, θέλεις κάτι να πεις, έχεις μήνυμα? Όχι, βλέπω τον καιρό. Μάλιστα, πολύ καλό. Μια επικυρωμένο καιρό που έχουμε αυτή την ώρα, την Κυριακή. Μαύρη νύχτα στα βουνά. Άσχημα πράγματα, Λέει βροχή, ναι. Μάλιστα. Μακάρι να μην. 9 η ώρα το πρωί λέει συννεφιασμένη η Κυριακή. Μπορείς να το βάλεις αυτό να το ακούσουμε? Συννεφιασμένη Κυριακή θα το βάλω στο τέλος για εσένα, το ξέρεις ότι θα τα κλείνουμε με ένα ελληνικό. Όχι. Λοιπόν, και 3 η ώρα έχει βροχή. Βέβαια αυτά αλλάζουν. Το Σάββατο, χθες έλεγε το Σάββατο βροχή, τώρα λέει το Σάββατο συννεφιά. Και πήγε η βροχή την Κυριακή. Να πάει Δευτέρα, δεν πειράζει. Ξέρετε τι, είναι το σημαντικό, είναι ότι εκτός από το παιχνίδι της Κυριακής, παίζει το καπάκι και την Τετάρτη με την κρύα βρύση. Ναι. Οπότε δεν είναι μόνο το παιχνίδι της Κυριακής που μπορεί να που έχει μια κάποια βελτίωση από το αχούρι που είδαμε την πρώτη αγωνιστική με το σουφλί. Και επαναλαμβάνω ότι η διοίκηση και αυτό το κομμάτι πρέπει να το κοιτάξει σε συνεργασία με το Δήμο. Έτσι. Γιατί το πρόβλημα είναι σοβαρό και βοηθάνε και αυτά τα συνεχόμενα παιχνίδια, Κυριακή, Τετάρτη. Ναι, και το παιχνίδι της Κυριακής θα το επιβαρύνει έτσι κι αλλιώς και φυσιολογικός να ήταν ο καιρός. Έχει στο καπάκι την Τετάρτη δεύτερο εντός έδρας παιχνίδι με την κρύα βρύση. Είναι η πρώτη εμβόλεμη αγωνιστική της γάμα εθνικής κατηγορίας. Οπότε υπάρχει έξτρα πρόβλημα για το γηπεδικό, στο γηπεδικό. Δεν ξέρω, δεν το έχω δει αυτή την εβδομάδα πώς είναι. Φίλοι που έχουν πάει στο γήπεδο μου είπαν ότι δεν έχει βελτιωθεί πάρα πολύ από το παιχνίδι με το σουφλί. Και αν τυχόν αρχίζει και βρέχει, τα πράγματα είναι μαύρη νύχτα στα βουνά. Δυστυχώς ένα γήπεδο που είναι αχρησιμοποιητό από το περασμένο Μάιο, δηλαδή αν έχει μπει η ομάδα 2-3 φορές όλο και όλο, είναι η κατάστασή του τραγική. Και όση η αποστολή της ομάδας, όσα εκτός έδρας παιχνίδια πήγε, είπαν τα καλύτερα για τους αγωνιστικούς χώρους. Με τελευταίο το παιχνίδι του ΑΟΚ μέσα στον Πανσεραϊκό, το οποίο διεξήχθη στην Ηράκλεια Σερών, το γήπεδο ήταν χαλί. Ναι. Δυστυχώς η Καβάλα. Και μια ομάδα η οποία είναι καλή ομάδα, όπως την Καβάλα, που θέλει να παίζει ποδόσφαιρο, ένας τέτοιος αγωνιστικός χώρος για εντός έδρας γήπεδο. Θα πρέπει την επίβλεψή του με επιστήμονες γεωπόνους και με όλα τα σύγχρονα μέσα να το επιβλέψει ο Δήμος. Εγώ αυτή τη λύση βλέπω. Όσο ο Δήμος δίνει μόνο τα υλικά, ό,τι υλικά δίνει, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι η ομάδα και στα φάρμακα και στους σπόρους και σε όλα αυτά εδώ δίνει από το ταμείο, δεν τα δίνει όλα ο Δήμος, έτσι, συν τη συντήρηση. Βλέπω ότι το πράγμα δεν προχωράει, οπότε πρέπει να δοθεί μια λύση. Ναι. Πρέπει να δοθεί μια λύση, είναι κρίμα. Δηλαδή να μην μπαίνει κανένας μέσα στο γήπεδο και το γήπεδο να μην είναι μια στοιχειώδη καλή κατάσταση. Παραλογούμε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα σε μια ομάδα που θέλει να κάνει πρωταθλητισμό. Έτσι. Τώρα, αν ήσουν μια ομάδα ξυλοκόπων η οποία ήθελε να χρησιμοποιήσει την έδρα της με άσχημο τρόπο, π.χ. πέρσι ο Ακροπόταμος, ας πούμε. Έτσι. Είχε ένα άσχημο γήπεδο. Τώρα, όταν θες να κάνεις πρωταθλητισμό και να παίζεις ποδόσφαιρο, δεν μπορείς να έχεις ένα τέτοιο αγωνιστικό χώρο. Να ενημερώσουμε και τον κόσμο για τις κάρτες φιλάθλου, οι οποίες από ό,τι φαίνεται θα είναι και το νέο
Έχεις ρεπορτάζ? Έχει ρεπορτάζ, απλά και εσύ ο ίδιος γνωρίζεις πώς ακριβώς λειτουργεί το σύστημα. Προσωπική εμπειρία, μαζί το συζητούσαμε και χθες. Χρειάζεται, αν δεν κάνω λάθος, και άμκα πλέον. Κοίταξε, για το άμκα. Ναι. Το άμκα, αν πάρεις το φύλλο με το άμκα από το ΚΕΠ, αναγράφει αριθμό ταυτότητας, γράφει και το αφημί. Ναι. Από εκεί και πέρα το παίρνεις αυτό το χαρτί, ελέγχεις ότι τα γράφει, είναι όλα ok, πηγαίνεις στην ομάδα με την ταυτότητά σου, με 2 φωτογραφίες, διαβατηρίου όπως έχουν πει, και με 2 ευρώ. 2 ευρώ χρειάζεται η έκδοση της κάρτας. Τα συλλέγει η ομάδα τα χρήματα, στέλνει στη διοργανώτρια αρχή τα στοιχεία σου μαζί με τις φωτογραφίες και μετά από λίγο καιρό παίρνεις την κάρτα. Από πρώτη ναι. Θα μπαίνουν όλοι στο γήπεδο με την επίδειξη εισιτηρίου, κάρτας φιλάθλου και νομίζω και ταυτότητας. Χωρίς να είμαι σίγουρος, υπάρχει και αυτό. Και επιστοποιητικό γέννησης. Λοιπόν, έχει ένα ρεπορτάζ εδώ, λέει, δεν θέλουν τηλεοπτική μετάδοση στην Καβάλα. Μια ιδιαίτερα περίεργη απόφαση πήρε το Διοικητικό Συμβούλιο της Καβάλας εν ώψη του αγώνα με τον Άρη. Ναι, είμαστε Ολυμπιακός και θα τα κάνουμε Ριζούπολη. Δεν θέλουμε να τα. Καταξοδεύτηκαν 1 χιλιάρικο και 1,5 χιλιάρικο να δείξουν το παιχνίδι. Λοιπόν, αυτό που όλα ξέρεις, όταν εξιδίων κρίνεις τα αλότρια, για να μιλήσουμε και λίγο ελληνικά, όταν σκέφτονται ότι θα κάνουμε κάποια πράγματα έχοντας στο μυαλό τους αυτά τα οποία θα κάνανε εκείνοι, είναι πολύ, πολύ ωραίο. Γεγονός. Αυτό έτσι όπως το λες ισχύει. Πρέπει να πηγαίναμε ίσα βάρκα ίσα πανιά να πούμε, κατάλαβες. Εμείς έπρεπε να θέλαμε να έχει τηλεοπτική κάλυψη, να το δείχνει live η ΕΡΤ, ας πούμε, και να έχουμε 2-3 τύπους έτσι πίσω από την εστία και να γίνει Σάββατο. Να παροτρύνουν τον τερματοφύλακα του Άρη. Και να γίνει Σάββατο, γιατί Σάββατο ζήτησε ο Άρης να παίξει. Γιατί παίζει την Κυριακή με τον Παναθηναϊκό. Ναι, ενώ η Καβάλα δεν παίζει μπάσκετ το Σάββατο με το Λαύριο, έτσι. Τώρα που το είπα και το θυμήθηκα, καλό θα είναι να πούμε και από τον αέρα συγχαρητήρια στο προηγούμενο τερματοφύλακα του Άρη, ναι, που σταμάτησε την ποδοσφαιρική του καριέρα, ο Φυσέκης, ο οποίος 29 χρονών σταματάει το ποδόσφαιρο γιατί θα κάνει διδακτορικό στο Πανεπιστήμιο Θράκης στη νευροβιολογία. Και γιατί δεν πάει στο Παθρακικό που είναι δίπλα? Θέλει να σταματήσει, να αφοσιωθεί στην καριέρα. Στο επάγγελμα αυτό το οποίο θέλει να ακολουθήσει. 10 χρόνια είχε παράλληλες σπουδές και αυτό είναι παράδειγμα, όπως έγραψα και στη σελίδα στο Facebook, είναι παράδειγμα για όλους τους ποδοσφαιριστές που παρατάνε το σχολείο, παρατάνε τη μόρφωσή τους και ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Συμφωνώ. Ένα παράδειγμα προς μίμηση. Ο Γιάννης Φυσέκης, ο οποίος έπαιζε στον Εθνικό Αλεξανδρούπολης πέρσι, στη πρώτο μισό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Πάρα πολύ καλός τερματοφύλακας. Αποχώρησε, λέει, από το Reuters. Από τις Σέρες, από το Γάζορο, το πρώην Γάζορο Εθνικό Σερών, ο νεαρός Κύπριος χαφ Εμμανουήλ. Μάλιστα. Δεν ήταν στα πλάνα του Άκη Βάβαλη, λέει, και κρίθηκε προτιμότερο να αποχωρήσει. Το Εθνικό Σερών, ο οποίος αντιμετωπίζει αυτή την Κυριακή εκτός έδρας στον πρωτοπόρο Εορδαϊκό. Έτσι. Το πρωτοπόρο Εορδαϊκός που ξεκίνησε με πολύ μεγάλη όρεξη. Να πω και για τους φίλους που πήγανε στην Χρυσούπολη και ήταν το Χρυσούπολη κοκκινόχωμα. Ωραίο παιχνίδι, αλλά να ξέρετε ένα πράγμα, ότι όσοι ενθουσιάστηκαν με τον Έστω, γιατί όντως είναι μια καλή ομάδα, κάτι παρόμοιες συγκρίσεις είχαμε και πέρσι όταν λέγαμε για τον Ορφέα, πολύ καλή ομάδα, για το κοκκινόχωμα, πολύ καλή ομάδα. Πολύ όρεξη, εντάξει, και οι δύο συγκεκριμένες ομάδες, η μία έπεσε κατηγορία από το Δεκέμβριο, ναι, και η άλλη πάλεψε τελευταίες αγωνιστικές για να μείνει κατηγορία. Μην βγάζουμε λοιπόν συμπεράσματα για το πού μπορεί να φτάσει κάθε ομάδα. Συγγνώμη λίγο, γιατί μπερδευόμαστε εδώ πέρα. Ο Νέσος έχει το. Συγγνώμη λίγο, παιδιά, είπα. Συνεχίζει από το momentum του περσινού ο Νέστος. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό γίνεται. Δεν πειράζει, δεν χάνεις και τίποτα. Από εκεί και πέρα, το Βυζάντιο είχε ένα Μπαρέτα, ο οποίος δεν ξέρω, ρε παιδιά, τι ακριβώς συμβαίνει με τον Μπαρέτα. Έχει βάλει 4 γκολ σε 2 παιχνίδια. Βάζει μια γκολάρα. Προχθές ήταν γκολάρα, έτσι. Πέρασε όλο τον Νέστο. Την Κυριακή. Έχει περάσει. Ακόμα περνάει παίχτες του Νέστου, μάλλον. Αν με ρωτούσες, θα σου έλεγα δεν χωράει στην Καβάλα φέτος, έτσι όπως είναι η Καβάλα. Ενώ θεωρώ ότι είναι από τους πάρα πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Απλά αυτό που βλέπω είναι ότι το Βυζάντιο έχει ένα τάμα να βγάζει πρώτους σκόρερ μέσα στην κατηγορία.
Λες δηλαδή να ακολουθήσει τα βήματα του Καρλόπουλου, ίσως. Όχι του Καρλόπουλου, του Μαρκόπουλου. Ναι. Ο Μπαρέτας δεν παίζει ρε εσύ. Ο Μαρκόπουλος είναι προθυμένος. Έπαιζε σε φουνταριστός. Ο Μπαρέτας έρχεται πιο πίσω. Εντάξει ρε παιδιά, 4 μπαλάκια τα έχει, θα δούμε. Δεύτερη αγωνιστική. Δεύτερη αγωνιστική είναι ακόμη, δεν μας έχει συνηθίσει ο Μπαρέτας να βάζει γκολ, να πετυχαίνει γκολ. Οι δουλειές του που κάνει μέσα στο γήπεδο είναι. Αυτό είναι και άλλες. Ναι, το οξύμορο της υπόθεσης. Παρότι δεν μας έχει συνηθίσει να βάζει γκολ και πέρσι με την Καβάλα είχε 3 τέρματα. Ναι. Είχε ένα στην πρώτη εμφάνιση με τον Εύρο Σουφλίου, αν δεν κάνω λάθος. Δεν μου και τώρα έχει βάλει σε 2 αγώνες 4 γκολ. Ναι. Αυτό από μόνο του είναι αξιοπρόσεκτο. Αργύριο, όπως και να έχει. Εντάξει. Νομίζω ότι θα δούμε ένα πολύ καλό Νέστο και πολύ καλό Βυζάντιο τώρα. Ο Νέστος δεν ξέρω αν θα έχει διάρκεια, πάντως συνεχίζει το περσινό του σερί. Αυτό είναι. Τώρα πότε θα σταματήσει ή αν θα σταματήσει θα φανεί στην πορεία. Αυτό για να κλείσουμε και δεν ξέρω οικονομικά πόσο θα αντέξει ο Νέστος, γιατί. Δεν νομίζω ότι έχει ανάγκη. Γιατί είδα κουπόνια να μοιράζονται στο γήπεδο, γι' αυτό σου λέω. Θεωρώ ότι δεν έχουν ανάγκη. Μακάρι. Θεωρώ ότι δεν έχουν. Αλλά... Και το Βυζάντιο έκανε μέσα στο καλοκαίρι 4-5 χορούς. Αλλά ξέρεις τι, όταν έχεις μια ομάδα που άκουσα τυχαία κάποιοι 3-4 παίχτες τα ποσά που παίρνουν, είναι δύσκολο. Μην το θέτεις έτσι. Γιατί έχεις και 15 εκτός έδρας παιχνίδια. Ο κόσμος προχθές στη Χρυσούπολη δεν ήταν πάρα πολύ. Εγώ περίμενα περισσότερο. Είχε 600 άτομα. Βία 700. Είναι κλασική, αυτή είναι. Είτε είναι Super League, είτε είναι. Υπολόγισε ότι εγώ είδα πάρα πολλούς γνωστούς, μα πάρα πολλούς γνωστούς από την Καβάλα. Ναι, που δεν έπαιζε η Καβάλα χερεπό και ήρθαν στη Χρυσούπολη να δουν ένα τοπικό ντέρμπι. Μακάρι να πάνε καλά οι ομάδες. Μας συμφέρει με την καλή έννοια να είναι καλές οι ομάδες από όλες τις πλευρές. Είτε ανεβείς και είσαι σε μεγαλύτερη κατηγορία, θες κάποιες ομάδες του νομού σε τέτοιες κατηγορίες για να έχεις παίχτες από αυτές τις κατηγορίες να ψήνονται. Είτε είσαι στη Super League είτε στη Football League, αν έχεις ομάδες στη Γάμα Εθνική, να στέλνεις να ταΐζονται. Είτε αν είσαι σε αυτή την κατηγορία να μην κάνεις πολλά ταξίδια. Ναι, σωστά. Λοιπόν, έχεις το μπασκετικό. Το μπασκετικό θα βάλουμε λίγο μουσικούλα και ξεκινάμε το μπασκετικό για να ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, έχουμε πάει πλέον, έχουμε ακουμπήσει τις 3:20, μην κοιτάς το ρολόι, αλήθεια λέω. Πάμε και λίγο στο μπάσκετ. Όχι. Πάμε λίγο λοιπόν στο μπάσκετ, όπου και χθες είχαμε μια φιλική αναμέτρηση στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Η Καβάλα αντιμετώπισε την Μπερόε από την Βουλγαρία, ιτήθηκε με 65-62. Αρκετά μεγάλη ανησυχία. Είσαι σίγουρος? Για το 65-62 το διάβασες, ας πούμε, καλά στο πίνακα? Κανείς δεν ξέρει, ίσως να μην ήταν και 65-62. Κατά προσέγγιση το λέω. Ναι, πραγματικά πάντα. Παιδιά, σε αυτό το οργανωτικό το κομμάτι, εντάξει, ξέχωρα από την αγωνιστική απόδοση της ομάδας που προβληματίζει, γιατί δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, είναι ότι όταν αλλάζεις ξένους και θες να πάρεις κάποιους άλλους την αγωνιστική εβδομάδα που ξεκινάει το πρωτάθλημα, υπάρχει πρόβλημα. Έτσι. Πρώτον είναι αυτό. Δεύτερον, υπάρχουν οργανωτικά θέματα στην ομάδα που δυστυχώς πάρα πολλοί κόσμος γκρινιάζει μέσα σε εισαγωγικά για κάποια οργανωτικά θέματα που έπρεπε η Ένωση να τα είχε λύσει εδώ και αρκετό καιρό και μένουν ανοιχτά. Ένα θέμα είναι των εισιτηρίων διαρκείας, που από ό,τι φαίνεται μέχρι και την ημέρα του αγώνα θα δίνονται εισιτήρια διαρκείας. Εντάξει, δεν είναι κακό. Ρώτησα σήμερα τα γραφεία και μου είπαν ότι στην ερώτηση αν τυχόν κάποιος θέλει εκείνη την ημέρα του αγώνα, το Σάββατο, να προμηθευτεί εισιτήριο διαρκείας, μου απάντησαν ότι είναι αδύνατη η αγορά διαρκείας και να μπει μέσα με διαρκείας εκείνη την ημέρα. Οπότε αν κάποιος ενδιαφέρεται να δει από το πρώτο παιχνίδι την Ένωση με διαρκείας, θα πρέπει να πάει σήμερα βία την Πέμπτη να πάει, να πληρώσει, να πάρει την απόδειξη και να καταθέσει
αυτά που πρέπει να καταθέσουν όλοι οι υπόλοιποι που έχουν πληρώσει εισιτήριο διαρκείας για να μπορέσουν να μπουν στο κλειστό της Καλαμίτσας. Για την κάρτα φιλάθλου. Ναι. Τα δικαιολογητικά αυτά τα προσκομούμε. Βγαίνει η κάρτα φιλάθλου και ισχύει για όλα τα γήπεδα της πρώτης εθνικής και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή με την ίδια κάρτα φιλάθλου μπορείτε να πάτε και στη Ξάνθη και στη Θεσσαλονίκη να εκδώσετε εισιτήριο και να δείτε κάποιον αγώνα της πρώτης εθνικής στο ποδόσφαιρο ή της Basket League στο μπάσκετ. Δεν είναι μόνο δεν είναι συλλογικό, δηλαδή δεν είναι μόνο για τους αγώνες της Ένωσης. Μάλιστα. Λογικό μου ακούγεται. Αλλιώς θα ήταν πολύ δύσκολο γενικότερα η μετακίνηση των φιλάθλων. Επίσης για να πάρει κάποιος εισιτήριο, απλό εισιτήριο την ημέρα του αγώνα, το πρώτο που θα πρέπει να κάνει είναι να πάει νωρίτερα, να πάει μία ώρα νωρίτερα στο γήπεδο για να μην ταλαιπωρηθεί και να έχει ταυτότητα μαζί του και άμκα. Το άμκα όχι σε έντυπη μορφή, να το πει προφορικά. Τον αριθμό άμκα. Σαν για να πάρει κάποιος για να πάρει κάποιος κάρτα φιλάθλου, για να βγάλει κάποιος κάρτα φιλάθλου, η οποία δεν είναι υποχρεωτική, όπως είπε και ο Βαγγέλης, από τώρα να βγει η κάρτα φιλάθλου. Θέλει μία φωτογραφία. Προσοχή, έχουν πει φωτογραφία διαβατηρίου. Ναι. Στην ερώτηση που έκανα σήμερα ακόμη δεν έχει διευκρινιστεί εάν η φωτογραφία είναι απλή, μια απλή φωτογραφία, αυτές που βγάζουμε τις επί 4 που βγαίνουν, ή διαβατηρίου. Γιατί άλλο κόστος έχει η φωτογραφία διαβατηρίου, άλλο κόστος μου δείχνει ο Βαγγέλης τη φωτογραφία του εδώ, είναι απλή φωτογραφία αυτή, έτσι. Έχουν πει από τα γραφεία της ΚΑΕ διαβατηρίου, γιατί σκανάρεται, Βαγγέλη, καλύτερα στην κάρτα φιλάθλου. Η κάρτα φιλάθλου η οποία βγαίνει, θα βγαίνει από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Τα δίνει στην Ένωση άμκα σε έντυπο, δηλαδή αν έχεις καμιά φωτοτυπία του βιβλιαρίου σου που έχει πάνω το άμκα, φωτοτυπία μπρος πίσω την ταυτότητα και μία φωτογραφία, τα στέλνει στην Αθήνα και βγαίνει από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού η κάρτα φιλάθλου. Αυτό δεν είναι υποχρεωτικό να γίνει το Σάββατο, είναι όμως υποχρεωτικό αυτός που θα πάρει εισιτήριο να έχει οπωσδήποτε ταυτότητα μαζί του και να ξέρει και το άμκα του. Διότι θα υπάρχει στην είσοδο μηχάνημα το οποίο θα είναι online συνδεδεμένο με τον ΕΣΑΚΕ, θα μπαίνουν ηλεκτρονικά τα στοιχεία, θα καταχωρούνται και θα βγαίνει αυτόματα και σε ηλεκτρονική μορφή με τα στοιχεία σου επάνω το εισιτήριο. Και στη θέση που πρέπει να αναγράφεται το εισιτήριο θα πρέπει να καθίσεις κιόλας εκεί. Ναι. Εντάξει, αυτό... Όπως στο θέατρο ένα πράγμα. Λοιπόν, εντάξει, όπως έγιναν τα πράγματα, αλλά έχω μια πληροφόρηση ότι στο παιχνίδι των τρικάλων, στο πρώτο εντός παιχνίδι των τρικάλων που ίσχυε κανονικά το ηλεκτρονικό εισιτήριο, ο τελευταίος φίλαθλος στην είσοδο του κλειστού μπήκε στο ημίχρονο. Οπότε θα πρέπει για πρώτη φορά, για να διευκολύνουμε και τους ανθρώπους της Ένωσης, για πρώτη φορά θα πρέπει ο κόσμος να πάει πιο νωρίς στο γήπεδο. Και εννοείται ότι οι κάτοχοι των εισιτηρίων διαρκείας μέχρι την Παρασκευή θα πρέπει να πάρουν τα εισιτήρια διαρκείας στα χέρια τους. Να προτείνουμε και κάτι από τον αέρα της εκπομπής, αν είναι δυνατόν, αφού δεν θα μπορούν να εκδοθούν ούτως ή άλλως εισιτήρια διαρκείας τη μέρα του αγώνα, αν γίνεται από την ΚΑΕ να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος θα εκδίδει απλά εισιτήρια για τον αγώνα. Να γίνει μια προπόληση εισιτηρίων στην ουσία και να παίρνουν και τα στοιχεία του κόσμου, να μην συνοστίζεται πριν τον αγώνα, μία ώρα, μισή ώρα πριν τον αγώνα. Αν γίνεται από το πρωί, να υπάρχει κάποιος άνθρωπος να υπάρχει δηλαδή από το Σαββάτο το πρωί, Βαγγέλη. Έτσι, υπάρχει κάποιος από το Σάββατο το πρωί για να γίνεται μια προπόληση των εισιτηρίων, να μην ταλαιπωρηθεί ο κόσμος. Ένα μήνυμα εδώ. Ακόμα περιμένουμε την παρουσία της Ένωσης. Την παρουσίαση. Την παρουσίαση της Ένωσης. Παρουσία, μάλλον την παρουσίαση εννοεί της Ένωσης. Αυτό είναι έτερον εκάτερον. Αυτό είναι... Ακόμα δεν έχει ολοκληρώσει το ρόστερ. Φίλε, προτρέχεις. Ένας Γιάννης Τζίμας όπου εχθές ήταν σκασμένος, όπως είναι και τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Ένας Τζίμας που νομίζω ότι μπορεί να μην κοιμάται τα βράδια σε τέτοιες καταστάσεις. Εγώ πάλι είμαι σίγουρος ότι δεν κοιμάται. Υπάρχουν φήμες για μια καλή μεταγραφή που προσπαθεί να κάνει η Ένωση για τον. Πώς λέγεται, English, Καναδός γκάρ που φόρεσε την ΑΕΚ πέρσι. Αλλά υπάρχει και μια πρόταση από γραφείο manager για έναν Πορτορικανό shooting guard.
Έτσι, μιλάμε. Πορτορικανός. Από το Πουέρτο Ρίκο, ναι. Δεν μου αρέσουν αυτά. Πουέρτο Ρίκο. Αν μας έρθει κανένας. Ναι, άμα τον ακούν ως φρίζεται. Αν δεν κάνω λάθος, στην πατρίδα του το φωνάζανε και καλαθομηχανή. Στα πορτορίκα. Καλαθομηχανή στα πορτορικάνικα. Θέλω να το πεις πορτορικάνικα. Θα το ψάξω. Ένα σκόρερ από το Πουέρτο Ρίκο. Τώρα, αλήθεια, ψέματα. Πώς το λένε εσύ τον κοντό τον Πορτορικάνο, τον μεγάλο τον παίχτη, πώς το λένε που είναι στο τώρα NBA? με κατέστρεψες. Μήπως έρχεται αυτός? Φαντάζεσαι. Ο Αρογιό. Μπορείς να βάλεις το τραγούδι του Πουέρτο Ρίκο? Πουέρτο Ρίκο, θα το ψάξω. Λοιπόν, Αι, Πουέρτο Ρίκο. Ναι, γράψτε το. Λοιπόν, έχω εδώ και το πρόγραμμα για τους φίλους όσοι ενδιαφέρονται. Έχει στείλει ο ΕΣΑ και επίσημο πρόγραμμα μέχρι και την 5η αγωνιστική. Θες να το αναφέρουμε με τα παιχνίδια της Ένωσης? Λοιπόν, είπαμε Ένωση 5 η ώρα, το δείχνει το Nova Sports 2. Μη λες ποιος το δείχνει, στην Καλαμίτσα το δείχνει. Ναι ρε παιδί μου, εντάξει, να λέμε ότι όλα τα παιχνίδια πλην της ΣΑΕΠ και του Ολυμπιακού που τα δείχνει ο ΤΕ, τα δείχνει όλα η Νόβα. Λοιπόν, έχουμε τη δεύτερη αγωνιστική Τρίκαλα Ένωση, Τρίκαλα Καβάλα, 5 η ώρα πάλι, Nova Sports 1. Δεύτερη... ναι, λοιπόν, Nova Sports 1. Τρίτη αγωνιστική Καβάλα Κόρυβος, 5 η ώρα, Nova Sports 2. Τέταρτη αγωνιστική πάλι Σάββατο Καβάλα Πόλων Πατρών, Nova Sports 2. Και πέμπτη αγωνιστική Σάββατο 11 Νοεμβρίου ΑΕΚ Καβάλα. Μάλιστα. Το οποίο θα το δείχνει 4,5 ώρα από τον ΟΤΕ Sports 4. ΟΤΕ Sports 4. Η ΑΕΚ είπαμε. Η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός. Γενικώς όλα τα παιχνίδια της Ένωσης εντός είναι στην Νόβα και εκτός έδρας θα μπορεί κάποιος να τα παρακολουθήσει. Εννοείται φυσικά, εντάξει, δεν αναφέρουμε ότι θα το δείχνει η Νόβα το παιχνίδι με το Λαύριο, αλλά εννοείται έτσι. Κάνουμε πρόσκληση και επειδή όντως όπως ανέφερε και ο Βαγγέλης αλλά και ο Νάκης για τα προβλήματα που έχει ο Γιάννης ο Τζίμας όσον αφορά το ρόστερ, το παιχνίδι αυτό, παιδιά, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, θα πάρθει μόνο αν υπάρχει ένα γεμάτο γήπεδο και να βρίσκεται σε μια καλή μέρα η ομάδα. Έτσι, μπορεί Βαγγέλη, το γήπεδο να θυμίζει το περσινό παιχνίδι του Λαβρίου. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ ένα γήπεδο με 600, 700, 800 άτομα να δώσει αυτή την όθηση στους παίκτες του Γιάννη Τσίπα για να πάρουν το παιχνίδι. Πρέπει το Σαββάτο το παιχνίδι το γήπεδο να μην πέφτει καρφίτσα. Ναι, νόμος. Πρέπει ο κόσμος να είναι όσο θερμός ήταν πέρσι. Ναι, παρόμοιο το παιχνίδι με το περσινό. Αυτά τα 2 χρόνια ο κόσμος ήρθε πάρα πολύ κοντά στην ομάδα. Ήταν ο έκτος παίκτης της σε όλα τα παιχνίδια και πρέπει αυτό να γίνει και φέτος. Αυτά τα παιχνίδια που διάβασες τις 5 πρώτες αγωνιστικές είναι όλα παιχνίδια ζωής και θανάτου. Τα παίζουμε όλα στην έδρα μας. Είναι πολύ δύσκολο πρόγραμμα γιατί πρέπει να πάρουμε τις νίκες που θέλουμε. Και αν μπορούμε να πάρουμε και διαφορές που θα τις έχουμε πρίκα στο δεύτερο γύρο. Είναι δύσκολο γιατί δεν έχουμε ολοκληρωμένο ρόστερ. Βάλε το όφωνο λίγο στο κέντρο. Το όφωνο. Δεν έχουμε ολοκληρωμένο ρόστερ. Πιο κοντά, πιο κοντά λίγο. Πόσο πιο κοντά να το πάω? Δεν έχουμε ολοκληρωμένο ρόστερ. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος πρέπει να στηρίξει την προσπάθεια, να είναι εκεί έκτος παίκτης, να χαρεί και αυτός αυτό που παλεύαμε 2 χρόνια όλοι, να ανέβει η ομάδα στην Α1. Να το ευχαριστηθούμε και να φωνάξουμε για την ομάδα μας. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, κλείνοντας να αναφέρουμε όλη την πρώτη αγωνιστική λοιπόν της Basket League. Πρεμιέρα για την κατηγορία κιόλας είναι το Καβάλα Λαύριο στις 5 μαζί με το Κόρυβος Αμαλιάδα Τρίκαλα και το Ρέθυμνο Απόλλων Πατρών. Στις 6 θα ξεκινήσει το ντέρμπι των δικεφάλων ΑΕΚ ΠΑΟΚ, ενώ την Κυριακή έχουμε στις 12.30 το πρωί Ολυμπιακός Κολοσσός Ρόδου και το απόγευμα θα κλείσει με Κηφισιά Αρκαδικός και Άρης Παναθηναϊκός η πρώτη αγωνιστική της Basket League. Να τονίσουμε λίγο. Για πες λίγο, Βαγγέλη. Έχεις ώρες για το κύπελο? Δεν έχω ώρες, απλά ξέρουμε ότι σήμερα έχει 2 ντέρμπι στα προεπιμετελικά του κυπέλου στο μπάσκετ. Σήμερα παίζει ο Άρης με την ΑΕΚ και αύριο παίζει ο Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό. Επίσης να τονίσουμε και ο Βαγγέλης το ξέρει καλύτερα, για τους κατόχους των εισιτηρίων διαρκείας θα πρέπει και αυτοί μέχρι και την Παρασκευή να δώσουν άμκα και ταυτότητα. Μην ξεχαστούν αυτοί, μην πάει κάποιος στο γήπεδο με την απόδειξη που έχει πληρώσει το διαρκείας, δεν θα μπορέσει να μπει. Έτσι θα πρέπει εγώ είμαι της άποψης την Πέμπτη, όχι την Παρασκευή, την Πέμπτη
να δώσουν άμκα και ταυτότητα στα γραφεία της ΚΑΕ στην Καλαμίτσα για να βγει το διαρκείας. Αλλιώς δεν μπορεί να βγει το διαρκείας. Και θα πρέπει να ξαναπάει, να ξαναπάει πριν το παιχνίδι να πάρει το εισιτήριό του. Τι γίνεται ρε παιδιά? Έτσι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Λες και θέλεις να μπει στο Αλκατράζι. Εντάξει, παιδιά, το έχουμε ξεφτυλίσει λίγο. Δεν είναι, είναι λίγο ξεφτύλα. Είναι λίγο ξεφτύλα. Με τέτοια ταλαιπωρία. Και φαντάζομαι τώρα ένα μεμονωμένο εισιτήριο που θα βγει ηλεκτρονικά, το σύστημα να κολλήσει εκείνη την ώρα. Έτσι. Είναι πολύ πιθανό. Πώς είναι η συνταχογράφηση στο φαρμακείο? Ναι, καταχωρούν τα στοιχεία σου. Εντάξει, θα πάρουμε τηλέφωνο για βόμβα και θα καθυστερήσει ο αγώνας να αρχίσει. Δεν είναι ντροπή τώρα αυτό το πράγμα, ρε παιδιά. Και θα μείνουν αυτοί μέσα στα γραφεία μόνο. Δεν είναι λίγο κοροϊδία, τέλος πάντων. Εντάξει, είναι οργανωτικό το. Οργανωτικό θα ήταν άμα όλα γινόντουσαν στην ώρα. Ναι, ρε παιδί μου, τώρα όμως λέμε. Και θα υπάρχει και επίβλεψη από τον Εσάκη. Έτσι λέμε τώρα, έλα ρε, εσύ είναι ο Κώστας, ο Σταύρος, ο Παναγιώτης στην είσοδο. Δεν γίνεται, γιατί ο Εσάκη θα επιβλέψει το ηλεκτρονικό εισιτήριο, όλο το σύστημα. Οπότε δεν μπορεί να κάνει και η Ένωση τίποτα περισσότερο παρά να ακολουθήσει αυτά που πρέπει να κάνει. Έτσι. Σε όλα αυτά ευθύνεται ένας και μόνο, ο Εσάκη. Δεν είναι δυνατόν να τελειώνει το πρωτάθλημά σου Ιούνιο μήνα, να έχεις 4 μήνες μπροστά σου. 4, έτσι. Γιατί έχουμε Οκτώβριο. Να μην έχεις ενημερώσει τις ομάδες, τις οποίες ξέρεις ποιες θα είναι οι ομάδες που θα αγωνιστούν στο επόμενο πρωτάθλημα, και ξαφνικά ένα μήνα πριν την έναρξη, με το που κάνεις την κλήρωση, να ενημερώνεις τις ομάδες. Δηλαδή 3 μήνες ο Εσάκη που ήταν διακοπές έκανε. Το κλείσανε το μαγαζάκι και φύγανε. Τι θα αλλάξει, φίλε, άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Δηλαδή, τι θέλεις να μου πεις? Φίλε, είναι ανοργανωσιά αυτό το πράγμα. Εντελώς ανοργανωσιά. Δηλαδή, σε 4 μήνες αυτό το πράγμα μέσα σε όλο το καλοκαίρι, εάν είχαν ενημερωθεί ομάδες από τον Ιούνιο, ή όχι τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, τον Αύγουστο, θα είχαν και περισσότερο χρόνο να οργανώσουν τα γραφεία τους, θα είχαν και περισσότερο χρόνο ο κόσμος να μαζέψει τα δικαιολογητικά και θα υπήρχε μια σχετική άνεση και όχι αυτό το κομφούζιο που γίνεται την τελευταία εβδομάδα. Ναι, παιδιά, αλλά άργησε και η Ένωση. Ας την Ένωση. Δεν λέμε για την Ένωση, λέμε για όλες τις ομάδες. Άργησε και η Ένωση. Ας την Ένωση. Και σου ξαναλέω, θες να κάνεις κάτι για να υπάρχει κάμερες ασφάλεια? Θα μπουν σήμερα στο γήπεδο. Μπούκωσε όλα στα γήπεδα με κάμερες τη μεγάλη κατηγορία και τελείωσε. Ούτε κάρτες φιλάθλου, ούτε παρακάρτες φιλάθλου, ούτε άμκα, ούτε πιστοποιητικό γέννησης. Βάλε 20 κάμερες και όποιος κουνηθεί τον είδες. Τελείωσε. Εσένα δεν μπορούν να σε πάρουν χαμπάρι, ρε Σινάκη. Γιατί τι είμαι? Αφού αλλάζει την κόμμος ίσοτα πας στο γήπεδο. Ναι, αυτό. Αφού φοράς περούκα, ρε, αλήθεια λέει. Σε παρακολουθεί σε κάμερα αυτός, κάτι πρέπει να κάνεις. Έχει κάμερα πάνω σου. Βάζω ξανθιά. Ναι, ρε παιδιά, αλλά να σου πω κάτι τώρα. Τα διαρκείας τώρα που βγήκαν αργά και που ακόμη δεν έχουν τυπωθεί, δεν φταίει και ο Εσάκε. Τώρα ο ηλεκτρονικός πίνακας που ξέρεις από τον Μάρτιο. Θα εκδώσει τα εισιτήρια διαρκείας με το άμκα και το αφημί και όλα αυτά. Ναι, αλλά αυτά δεν νομίζω να ενημερώθηκε. Αυτό κάποιο λογισμικό θα πρέπει να υπάρχει και κάποιος άνθρωπος θα έπρεπε να το παραλάβει. Πιστεύω ότι δεν ενημέρωσε ο Εσάκη τώρα 15-20 μέρες, έχει ενημερώσει από πριν. Μήπως φταίμε κι εμείς λίγο? Κοίταξε, αν είχε ενημερώσει από πριν, νομίζω ότι το λογικό θα ήταν με την ανακοίνωση των διαρκείας της Ένωσης να υπάρχει και από κάτω μια λίστα με τα δικαιολογητικά που πρέπει να προσκομίσει ο κάθε φίλαθλος για να εκδοθεί το διαρκείας σωστά. Όχι να βγαίνουν τα διαρκείας και μετά από 2-3 εβδομάδες να μας λένε για τα δικαιολογητικά. Τώρα που είναι που είναι υποχρεωτικό το άμκα και ταυτότητα, δεν έπρεπε να βγάλει και η Ένωση μια ανακοίνωση? Ναι, αυτό σου λέω. Αν είχε ενημερωθεί όπως λες από νωρίτερα, θα την είχε βγάλει μαζί με την ανακοίνωση του διαρκείας. Δεν θα άφηνε τον κόσμο. Δεν νομίζω να μην δεν έχει ενημερωθεί. Δεν νομίζω. Εντάξει, υπάρχει μια κολυσιεργία. Γιατί ο πίνακας στο γήπεδο, η ομάδα έχει βγει από το Μάρτιο κατηγορία. Λέμε θα αλλάξουμε τον πίνακα και είναι Τετάρτη και ο πίνακας δεν έχει έρθει. Όχι, δεν έχει περαστεί, δεν έχει έρθει ακόμη στην Καβάλα. Αυτά είναι θέματα του Δήμου. Λέω, το γενικεύω. Και λέμε ότι γενικώς είμαστε της τελευταίας στιγμής. Καλά, ναι. Ξέρεις τι μπάζο έχει έξω από τα αποδυτήρια στο κλειστό? Ξέρω, χθες δεν ήμασταν, ρε παιδιά. Κάτι τουαλέτες πεταμένες έχει, κάτι νηπτήρες, κάτι... Όλα θα γίνουν σε αυτό το διήμερο, δεν ξέρω πόσα θα γίνουν. Επίσης ρώτησα και ένα για τα καθισματάκια
που τα μισά παίζουν, άλλα είναι έτοιμα να βγουν. Είπα και αυτά, λέει, μη στεναχωριέστε, λέει, θα τα κάνουμε, λέει, μέχρι το Σάββατο, λέει, θα είναι έτοιμα. Τι γίνεται, αν πάμε. Κοίταξε, εγώ δηλαδή, επειδή το έγραψα πριν μερικές μέρες, μας ζητάνε τώρα, επειδή είπες για τα καθισματάκια, μας ζητάνε τόσα δικαιολογητικά για να βγάλουμε κάρτα φιλάθλου. Τα γήπεδα καλός ή κακός σε όλη την Ελλάδα είναι δημοτικά. Τα μισά είναι τιμόρροπα, τα άλλα μισά στάζουν, όπως πήγαμε με τον Λαγκαδά. Και ας πούμε και αυτό που είναι στο δικό μας το γήπεδο. Τα καθισματάκια είναι πάρα πολύ στενά. Όχι, ναι, ρε φίλε, γιατί να σου πω κάτι. Δηλαδή, αν γίνει κάτι και απαιτηθεί εκένωση του σταδίου, τι θα γίνει. Χτύπα ξύλο, βρε κατεμόσχυλο. Σου λέω τώρα, δεν υπάρχουν στοιχειώδη πράγματα ασφάλεια στα ελληνικά γήπεδα γενικά. Δεν μιλάμε τώρα για τα δικά μας. Και απαιτούν από τον κόσμο πράγματα για να τους αποδείξει ότι δεν είναι χούλιγκαν. Μα και ορισμένα καθίσματα δεν έχει σβηστεί και ο αριθμός τους. Όχι ορισμένα, πολλά. Σε όλα σχεδόν. Πάνε εσύ, κάτσε στο K25 και αρχίζει να μέτρα από το διάδρομο. Θα το μετράς. Ναι, όχι, εντάξει, είναι λίγο τραγικά τα πράγματα. Κοίταξε, θα γράψεις σε ένα αυτοκολλητάκι το όνομά σου, θα μετρήσεις το 25 μια φορά θα το κολλήσεις και θα σε φάπαξ να πούμε. Ναι, και όταν γίνονται παιχνίδια βόλεϊ εκεί μέσα, έλα πες μου αν δεν θα φύγει το αυτοκολλητάκι ή όχι. Θα πάρεις ένα καλό ρε εσύ. Σιγάρες, στο βόλεϊ δεν πάνε χούλιγκαν. Στο βόλεϊ δεν πάνε χούλιγκαν. Δεν έχει σημασία. Ο άλλος κάθεται και παίζει. Δεν λέω εγώ ότι θα το βγάλει επίτηδες. Κάθεται και παίζει. Μη στεναχωριέσαι, στα επίσημα κάθομαστε στο βόλεϊ. Έχουμε πει και διαφήμιση στο παρκέ, να και εκτός από το σκράτς, το οποίο θα είναι ο ΠΑΠ χορηγός. Και νομίζω υδρόγειος, ασφαλιστική υδρόγειος. Κάνουμε διαφήμιση τζάμπα σε αυτή την εκπομπή μου. Τι τζάμπα ρε παιδιά. Η Spalding μπήκε και η υδρόγειος, ναι. Είναι χορηγή του πρωταθλήματος. Η Spalding που δίνει τις μπάλες και υδρόγειος που νομίζω ότι κάνει κάποιες ασφάλειες σε παίκτες, δεν ξέρω. Και μπαίνει ανταποδοτικά, μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχουμε νομίζω να πούμε κάτι άλλο. Πιστεύω ότι είναι από τα πρώτα Σαββατοκύριακα μετά το καλοκαίρι. Γεμάτο. Πολύ γεμάτο. Ήρθε η ώρα του χειμώνα λοιπόν. Φαίνεται. Μυρίζει χειμώνα. Αλλάζει ο καιρός. Μυρίζει χειμώνα πλέον και επίσημα. Γεμάτα Σαββατοκύριακα. ΑΟΚ, Ένωση. Παροτρύνουμε τον κόσμο να έρθουν στην Ένωση και την Κυριακή στην Καβάλα. Να κάνουμε ένα ρεζουμέ, να τα πούμε όλα όσα είπαμε σήμερα. Λοιπόν, είχαμε τον Κώστα Νιφαντάκη στην αρχή, ο οποίος μίλησε για το παιχνίδι της Κυριακής. Στόχος του ΑΟΚ εννοείται πως είναι η νίκη. Από εκεί και πέρα, με πρωτοβουλία της Λέσχης Φιλάθλων Καβάλας, έχουμε την προσπάθεια να μαζευτούν κάποια χρήματα για να υπάρχει ήδη ένα ποσό. Υπάρχει ήδη ένα ποσό. Σε αυτό το ποσό θα προσθεθεί ότι όποιος καβαλιώτης θέλει κάτι να προσφέρει. Είναι μια συμβολική κίνηση με πολύ μεγάλη όμως αξία και δείχνει και το ποιόν του κόσμου της Καβάλας. Σε περίπτωση λοιπόν νίκης, αυτά τα χρήματα που θα μας δουν θα δοθούν σαν πριν στους ποδοσφαιριστές της Καβάλας. Από εκεί και πέρα έχουμε τον Βαγγέλη, ο οποίος τραγουδάει στο μικρόφωνο για κάποιο λόγο, και το παιχνίδι του Σαββάτου στο Αλεξάνδρα Δήμογλου, όπου πρέπει ο κόσμος να αρχίσει να κινείται λίγο, διότι τα πράγματα θα είναι λίγο δύσκολα και τα εισιτήρια διαρκείας, παρόλο που οι παρουσιάσεις και αυτά δεν έγιναν, υπάρχει παιδιά ικανοποιητικός αριθμός. Αν δεν κάνω λάθος είναι πάνω από, όχι αν δεν κάνω λάθος, άκουσα που έγκυρη πηγή ότι είναι πάνω από 600 διαρκείας. Μακάρι. Είναι πάνω από 600 διαρκείας. Άμα είναι πάνω από 600 διαρκείας, χαρά στο κουράγιο των ανθρώπων που θα μαζέψουν τα δικαιολογητικά. Άντε βγάζε τώρα διαρκείας εσύ μέσα σε αυτό το διήμερο. Τέλεια. Λοιπόν, δεν θα υπάρχει νύχτα για αυτούς τους ανθρώπους, θα είναι όλη τη μέρα στα γραφεία. Δεν έχει. Τελείως. Άντε να δικαιολογήσεις άνθρωπο που θα πάει να μπει στο γήπεδο με το διαρκείας, γιατί δεν του τα ετοίμασες, ας πούμε, δεν το βγάζει το σύστημα. Τραγικά πράγματα. Θα γίνει χαμός. Ναι, τι θα γίνει. Έχει πληρώσει άλλους διαρκείας και δεν θα μπει. Οπότε, παιδιά, υπομονή το Σάββατο και νωρίς στο γήπεδο. Το εισιτήριο διαρκείας να καταθέσουν δικαιολογητικά και να το προμηθευτούν πριν τον αγώνα. Ναι. Είναι δύσκολο. Από σήμερα το απόγευμα, όποιος μπορεί, ας πάει να καταθέσει τα δικαιολογητικά. Ταυτότητα και άμκα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, εμείς να ευχαριστήσουμε με τη σειρά μας το ιδιωτικό κτέο Καβάλας που έχει διόδες στο όνομα μας στο Σταυρό Μυγδαλαιώνα με τηλέφωνο 2510-32-444 και στη Χρυσούπολη με τηλέφωνο 25-9-10. 4-10-44. Με κάθε έλεγχο που πραγματοποιείται, μπαίνετε στην κλήρωση για 2 μηχανάκια στο τέλος του χρόνου. Ενώ υπάρχουν και μειώσεις σε ληξιπρόθεσμα πρόστιμα μέχρι τέλος Οκτώβρη. Τηλεφωνήστε στο 2510-32-444 για περαιτέρω λεπτομέρειες. Αλλά και το Blue Cafe που βρίσκεται στην παραλία της Καβάλας επί της Εθνικής Αντιστάσεως με τηλέφωνο 2510-223-777. Κάθε εβδομάδα κληρώνουμε 2 μπύρες της επιλογής σας στην σελίδα μας στο Facebook για όποιο παιχνίδι της επιλογής σας θέλετε.
5 η ώρα το Σάββατο στο Δήμογλου, πρεμιέρα στην Basket League. Ο κόσμος από νωρίς εκεί για να μπορέσει να αποφευθεί το κομφούζιο, που νομίζω ότι είναι αναπόφευκτο, κατά τη γνώμη μου. Μακάρι να αποφευθεί. Όσο το δυνατόν μικρότερο. Και την Κυριακή το μεγάλο παιχνίδι της τρίτης εθνικής του πρώτου ομίλου, Καβάλα Άρης. Νομίζω ότι για πρώτη φορά μπορώ να πω ότι η Καβάλα είναι το φαβορί σε αυτό το παιχνίδι και μπορεί να το αποδείξει και στον αγωνιστικό χώρο. Δεν ξέρω αν διαφωνεί κανένας από εσάς. Όχι, τι να διαφωνούμε. Άμα διαφωνούσαμε δεν θα ήμασταν εδώ. Θα φεύγουμε από τα παράθυρα. Είναι το φαβορί αυτού του παιχνιδιού. Νομίζω ότι η νίκη είναι μονόδρομος και την αξίζει σίγουρα αυτή η Καβάλα. Αυτά, δεν έχω να πούμε κάτι άλλο. Από τον Βασίλη Φιντελ Κάστρο απέναντί μου και από τον Βαγγέλη Μάιλι Σάιρους και από τον υποακούμενο, να έχετε μια όμορφη εβδομάδα. Τα λέμε την επόμενη Τετάρτη.